Πάμε. Εντάξει, νομίζω ότι λόγω του ότι όλοι βρισκόμαστε σε αυτή τη διαδικασία την εκπαιδευτική, είτε γονείς, είτε εκπαιδευτές, είτε σύμβουλοι σταδιοδρομίας, έχουμε τις αγωνίες μας. Όπως είπε και ο Θανάσης, τα αποτελέσματα θα βγουν αύριο. Και έχουμε πάρα πολλά πράγματα νομίζω που μπορούμε να συζητήσουμε σήμερα. Ο Θανάσης θα αναφερθεί φυσικά στη διαδικασία που αφορά την εισαγωγή στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και όλες τις προϋποθέσεις εισαγωγής στα διάφορα μηχανογραφικά. Εγώ θα αναφερθώ λίγο συνοπτικά, γιατί δεν θέλουμε να σας κουράσουμε κιόλας και γιατί η ημερίδα σήμερα είναι πιο συγκεκριμένη σε σχέση με αυτές που κάνουμε συνήθως, που είναι ευρύτερα για τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Εγώ θα αναφερθώ λοιπόν λίγο για τις προοπτικές επαγγελμάτων και την αγορά εργασίας μετά τον Θανάση. Άρα, Θανάση, σου δίνω το λόγο. Καλή μας αρχή, καλά αποτελέσματα στα παιδιά και καλό κουράγιο σε όλους. Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι από μένα. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου και τον Όμιλο Διακρότημα για τη δυνατότητα που μας δίνει να κάνουμε αυτή την όμορφη ημερίδα για τη σωστή συμπλήρωση μηχανογραφικού δελτίου. Εγώ είμαι ο Θανάσης Λέλες. Αρκετοί από εσάς με γνωρίζετε και μέσα από τον Όμιλο, μιας και είμαι διευθυντής σπουδών στο Φροντιστήριο Διακρότημα της Αγία Παρασκευή. Και αυτό και ανέφερα πριν και τις επιτυχίες οι οποίες υπήρχαν στα διαγωνίσματά μας, ότι πιάσαμε αρκετά θέματα κατά τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς, το οποίο το θεωρούμε πολύ σημαντικό, ειδικά την φετινή σχολική χρονιά, η οποία χαρακτηρίστηκε ως μια χρονιά στην οποία τα θέματα ήταν αρκετά δύσκολα, κυρίως στο μάθημα της φυσικής και της ιστορίας, και τα οποία προφανώς δημιούργησαν έτσι ένα μικρό άγχος στα παιδιά όσον αφορά το κομμάτι των βάσεων. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια μικρή εισαγωγή και μια μικρή αναφορά πριν ξεκινήσουμε στις βάσεις, γιατί πολλά παιδιά μας κάνουν αυτές τις ερωτήσεις. Οι πληροφορίες που υπάρχουν, και φαντάζομαι ότι αρκετοί από εσάς θα το έχετε στο μυαλό σας, αναφέρουν ότι κυρίως οι υψηλόβαθμες σχολές θα έχουν μια πτωτική πορεία στο πρώτο πεδίο, στο δεύτερο και στο τρίτο. Εκεί που δηλαδή την περσινή σχολική χρονιά, για όσους έχουν παρακολουθήσει και τα προηγούμενα χρόνια τη διαδικασία, είχαμε σχετικά υψηλές βαθμολογίες όσον αφορά τις σχολές των αριστούχων, όπως μπορούν να χαρακτηριστούν. Γιατί κυρίως το μάθημα της φυσικής και της ιστορίας, όπως αναφέραμε και πριν από λίγο, δυσκόλεψαν αρκετά τα παιδιά. Βέβαια, σε κάθε περίπτωση, όλοι γνωρίζουμε ότι οι βάσεις προφανώς προκύπτουν μέσα από τη ζήτηση των μαθητών και μέσα από τις βαθμολογίες οι οποίες έχουμε γράψει. Οπότε, ανάλογα με το πώς θα κυμηθούν γενικότερα οι βαθμολογίες αύριο και οι ανακοινώσεις οι οποίες θα προκύψουν και για τους μέσους όρους που θα φανερώσουν και την ελάχιστη βάση αγωγής για κάθε τμήμα, θα πρέπει έτσι να μας κρατάνε σε μια μικρή αγωνία για τα τελικά αποτελέσματα των βαθμολογιών. Οπότε πάμε σιγά σιγά να μιλήσουμε, να αναφερθούμε για αυτή την πολύ ωραία διαδικασία. Για μας το μηχανογραφικό είναι μια πολύ ιδιαίτερη διαδικασία, ένας πολύ δύσκολος γρίφος, όπως λέμε για τους μαθητές, για πολλούς λόγους, τους οποίους θα τους αναλύσουμε στη συνέχεια, ανάλογα βέβαια με την ιδιαιτερότητα του κάθε παιδιού, είτε όσον αφορά το επιστημονικό πεδίο το οποίο βρίσκεται, είτε όσον αφορά τα θέλω της κλίσης και τα ενδιαφέροντά του, και προφανώς πολλές άλλες παραμέτρους που σχετίζονται με πολλά θέματα, όπως οι μεταγραφές, π.χ. η πόλη φοιτησης, κυρίως για τα παιδιά τα οποία ζουν στα μεγάλα αστικά κέντρα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα αυτό το οποίο αναφέρουμε πάντα στα παιδιά εμείς είναι ότι με την ολοκλήρωση των πανελλαδικών και γενικότερα κατά τη διάρκεια όλης αυτής της πορείας εκπαιδευτικής, αλλά πολύ περισσότερο τώρα αυτό το διάστημα, η αναζήτηση πληροφοριών είναι το σημαντικότερο εργαλείο. Πρέπει να μάθουμε, να ενημερωθούμε, να αναζητήσουμε επιλογές για τα τμήματα. Είτε είμαστε γενικό, είτε είμαστε επαγγελματικό. Να θυμίσουμε και χάρη να είναι και στην παρέα μας σήμερα παιδιά τα οποία θα μας κάνετε μια χάρη. Όσοι βρίσκεστε, να βάλετε σε mute, παρακαλώ το. Κύριε Καλατζίδη, καλησπέρα. Αρχικά να σας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Δεν σας είχα Καλησπέρα δει Θανάση, καλησπέρα Κωνσταντίνε. Καλή επιτυχία, καλά αποτελέσματα τα εύχομαι. παιδιά. Να κάνουμε. Να κλείσετε τα μικρόφωνά σας αν μπορείτε. Να αφήσουμε τους ομιλητές να μιλάνε χωρίς παράσιτα. Κύριε Θεοδωρή, θα κάνετε μια μικρή εισαγωγή, έτσι να μας. Ναι, δεν πρόλαβα να μιλήσω πριν. Ξεκινήσατε αμέσως. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω πολύ σαν ομάδα και σαν ανθρώπους που μας υποστηρίζετε σε όλα τα επίπεδα. Και σε ένα Θανάση και τον Κώστα. Είναι μαζί μας τον Κώστα, τον είδα πριν, έτσι. Ναι, ναι, Δεν ναι, κάνω Καλό ναι. είμαι, ναι, λάθος. ναι. Ευχαριστώ και από Έτσι. εμένα. Τι κάνεις Κωνσταντίνε, Μη μας καλά. είναι. Όλα καλά. Να δόξα ο Θεός και εμείς. Κοίταξε, η χρονιά τέλειωσε. Πάντα όταν φτάνει η στιγμή της αποτίμησης μιας προσπάθειας, ενός
ενός πολλών γεγονότων. Είναι μια στιγμή που νιώθεις κάπως ιδιαίτερα. Εμείς ως καθηγητές πάντα νιώθουμε υπερήφανοι για τα παιδιά που τους κάναμε μάθημα. Θα έλεγα ότι την ίδια αγωνία έχουμε και εμείς και την ίδια κρίση νιώθουμε, όσο και τα παιδιά νιώθουν ότι κρίνονται από το αποτέλεσμα και η επιτυχία ή όχι. Νομίζω και έτσι νιώθω εγώ, αλλά και όλοι οι καθηγητές, ότι άλλο τόσο και εμείς το ίδιο νιώθουμε, ότι κρινόμαστε, ότι το αποτέλεσμα θα μας δικαιώσει ή όχι. Εμείς οι καθηγητές έχουμε την εμπειρία πολλών ετών, δηλαδή εγώ είναι 25 χρόνια ας πούμε, που κάνω αυτό το πράγμα, οπότε μετά από 25 χρόνια έχω συνειδητοποιήσει κάποια πράγματα. Την πρώτη χρονιά έτσι, που το έκανα, ή τη δεύτερη, την τρίτη, δεν μπορούσα να το συνειδητοποιήσω. Τώρα τα παιδιά λογικό είναι, έχουν αγωνία και άγχος. Νομίζω όμως ότι η προσπάθεια πάντα δικαιώνεται στο τέλος. Λοιπόν, να ευχηθώ καλά αποτελέσματα σε όλους. Θα τους δείξετε εσείς στον δρόμο. Για μένα η συμπλήρωση του μηχανογραφικού είναι εξαιρετικά σημαντική. Ακόμα και αν θέλω να περάσω σε μια σχολή που έχει, ξέρω εγώ, 18.000 μόρια, αλλά εγώ έχω πάρει 16.000 μόρια, υπάρχουν τρόποι να παρακάμψω και να περάσω σε μια άλλη σχολή και με κάποιες εξετάσεις, με κάποιο μεταπτυχιακό, αν όχι να μπω, να προσεγγίσω έτσι, παρόμοια επιστημονικά επαγγέλματα. Οπότε, έτσι, η ζωή είναι μπροστά. Τώρα θα μάθουμε τα αποτελέσματα, θα κάνουμε τη συμπλήρωση και από εκεί και πέρα βλέπουμε τι και πώς θα γίνει. Πώς θα πορευτούμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Και αυτό το οποίο ανέφερα και αφορά και τον όμιλο το δικό μας. Θα το πω τρίτη φορά, είναι ότι και στα διαγωνίσματα ήμασταν, θα έλεγα, πολύ μέσα όσον αφορά τα θέματα και είναι πολύ σημαντικό, γιατί τα διαγωνίσματα για μας είναι το μεγαλύτερο κομμάτι της προετοιμασίας μέσα από την εκπαιδευτική διαδικασία των ετών που οι μαθητές έρχονται στα φροντιστήριά μας, αλλά εντάξει, κυρίως αυτό διετή κύκλο σπουδών που σχετίζεται στην Β' και στη Γ' Λυκείου με την προετοιμασία και τις πανελλαδικές εξετάσεις. Όσο πιο κοντά είμαστε στα θέματα ή και ατόφια που είδαμε φέτος και τα προηγούμενα χρόνια, βέβαια, που πιάνουμε κάθε φορά στον όμιλο διακρότημα, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό για τη σωστή προετοιμασία των παιδιών. Βέβαια, η σωστή προετοιμασία και για τα διαγωνίσματα και για τις πανελλαδικές και για τη συμπλήρωση του μηχανογραφικού έχει να κάνει με την ενημέρωση. Άρα, και εμείς αυτό το οποίο ξεκίνησα να αναφέρω στην αρχή είναι ότι έχουμε δημιουργήσει μια σελίδα στην οποία μπορούν να μπουν όλα τα παιδιά. Είναι μια δωρεάν παροχή. Απλά το μόνο που θα χρειαστείτε είναι να κάνετε μια εγγραφή με το email σας, μέσα από το οποίο θα μπορέσετε να αντλήσετε πληροφορίες για όλα τα τμήματα. Είτε αυτό αφορά το γενικό λύκειο, είτε αυτό αφορά το επαγγελματικό, έχοντας διαχωρίσει τους τομείς σπουδών στο επαγγελματικό λύκειο και τα επιστημονικά πεδία στο γενικό, προσφέροντας ενημέρωση για το αντικείμενο των τμήματων, ομαδοποιημένα, για τις επιλογές οι οποίες προσφέρονται μέσα από την επαγγελματική σταδιοδρομία, ενδεικτικά μαθήματα που σχετίζονται με τον οδηγό σπουδών και μεταπτυχιακά προγράμματα, που εντάξει είναι ένα μακρινό κριτήριο και για τους μαθητές, αλλά σίγουρα αποτελεί μερικές φορές και ένα πεδίο ενημέρωσης. Πολλές ακόμα πληροφορίες μέσα από άρθρα, επαγγελματικά δικαιώματα, τα οποία κρίνουμε απαραίτητο να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία τα παιδιά, να τα αναζητήσετε, γιατί όλη αυτή η διαδικασία θα σας δώσει, θεωρούμε, τις καλύτερες δυνατές γνώσεις προκειμένου να κάνετε και την καλύτερη επιλογή. Πάμε λίγο σιγά σιγά όμως να μιλήσουμε για την επαγγελματική σταδιοδρομία, γιατί ξέρετε, πριν μιλήσουμε για τις σπουδές, αυτό το οποίο συχνά αναφέρουμε στην Career Gate είναι ότι σήμερα ουσιαστικά κλείνει ένας κύκλος και αύριο ανοίγει ένας καινούριος που σχετίζεται με τις σπουδές και μια γενικότερη επαγγελματική πορεία, την οποία θεωρούμε πάρα πολύ, φαντάζομαι ότι όλοι θα συμφωνήσετε ότι είναι μια πολύ σημαντική διαδικασία στην ζωή μας και παράλληλα αποτελείται και από πολλούς και διαφορετικούς δρόμους. Η επαγγελματική σταδιοδρομία προφανώς δεν σχετίζεται μόνο με την επιλογή σπουδών. Έρευνες, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενες ημερίδες, οι οποίες έχουμε κάνει, φανερώνουν ότι θα αλλάξουμε αρκετές φορές καριέρα στη ζωή μας τα παιδιά τα οποία αυτή τη στιγμή μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία του μηχανογραφικού και τα επαγγέλματα γενικώς αλλάζουν. Οπότε, μέσα σε αυτή τη διαρκή πορεία, ο επαγγελματικός προσανατολισμός είναι μια διαβίου διαδικασία, στην οποία αναδιαστήματα, είτε ξεκινώντας από το σχολείο, δηλαδή με την επιλογή τύπου σχολείου, είτε με την επιλογή επιστημονικού πεδίου, τώρα με την επιλογή σπουδών και στη συνέχεια με την επαγγελματική μας σταδιοδρομία και την διαρκή μας επιμόρφωση, θα πρέπει να παίρνουμε κάποιες αποφάσεις. Άρα, η πρώτη σημαντική απόφαση για μας είναι η επιλογή σπουδών. Η σωστή επιλογή σπουδών, η οποία πρέπει να γίνεται με βάση τις κλίσεις, με βάση τα ενδιαφέροντα και κάποιες άλλες βασικές αρχές, τις οποίες θα αναλύσουμε στη συνέχεια, αλλά κυρίως να βρούμε κάτι το οποίο θα αποτελέσει την επαγγελματική μας βάση. Ένα ευρύ περιβάλλον επιλογών που θα μας δώσει τη δυνατότητα να σταδιοδρομήσουμε και να μπορέσουμε να κάνουμε διάφορες επιλογές και αλλαγές, αν χρειαστεί, κατά τη διάρκεια της καριέρας μας. Δύο πολύ σημαντικά στοιχεία, τα οποία
και ο Κωστής θα σας αναφέρει στη συνέχεια, έχει να κάνει με τις δεξιότητες. Πλέον η επαγγελματική σταδιοδρομία δεν είναι μόνο πτυχία. Είναι μια διαβίου διαδικασία εκπαίδευσης, μέσα από την οποία θα αποκτήσουμε δεξιότητες. Προφανώς θα αποκτήσουμε πτυχία, αλλά θα καλλιεργήσουμε και ανθρώπινες ικανότητες όπως η αυτογνωσία, η εξοικείωση με την τεχνολογία, η συνεργατικότητα, η δημιουργικότητα και άλλα βασικά στοιχεία τα οποία θα μας κάνουν περιζήτητους για εμάς πλέον, γιατί αυτά είναι τα ζητούμενα πλέον στην αγορά εργασίας, σε όλη αυτή τη διαδικασία και στην επαγγελματική μας σταδιοδρομία. Λοιπόν, πάμε λίγο σιγά σιγά στην παρουσίαση της σημερινής μας ημερίδας, όπου πλέον, όπως γνωρίζετε από τα προηγούμενα χρόνια, δίνει τη δυνατότητα στα παιδιά να συμπληρώσουν μέχρι 3 μηχανογραφικά. Ένα μηχανογραφικό για εισαγωγή στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, το παράλληλο μηχανογραφικό και προφανώς το μηχανογραφικό της Κύπρου. Ένα μηχανογραφικό το οποίο θα κρίναμε πως δεν πρέπει να το αμελήσετε. Και κυρίως στα παιδιά θα μπορούσαν να φοιτήσουν σε ένα μέρος μακριά από το σπίτι και τον τόπο κατοικίας τους, θα αποτελούσε μια σημαντική επιλογή, με λιγότερες βέβαια επιλογές σε σχέση με τα ελληνικά πανεπιστήμια, αλλά σίγουρα σημαντικές στα επιστημονικά πεδία τα οποία μας ενδιαφέρουν. Να θυμίσουμε κάποιες βασικές προϋποθέσεις οι οποίες υπάρχουν όσον αφορά την εισαγωγή μας στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Το πρώτο και βασικό έχει να κάνει με τη λεγόμενη και τη γνωστή μας πλέον σε όλους, και φέτος κλείνουμε και 4 χρόνια παρουσία στην εισαγωγή στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, τη γνωστή σε όλοι μας ελάχιστη βάση εισαγωγής. Άρα, 2 οι προϋποθέσεις. Η πρώτη είναι να μπορέσει ο μαθητής ή η μαθήτρια να πιάσει τη λεγόμενη ελάχιστη βάση εισαγωγής, που θα εξηγήσουμε λίγο ξανά σε λίγο τι εκφράζει. Και τα μόρια, τα γνωστά σε όλους μόρια, το σύνολο των μορίων που πρέπει να έχουμε στα 4 ή και περισσότερα, αν πάρουμε ειδικά μαθήματα, πανελλαδικώς εξεταζόμενα μαθήματα. Τώρα, όσον αφορά την ελάχιστη βάση εισαγωγής. Τι είναι η ελάχιστη βάση εισαγωγής? Είναι η ελάχιστη βαθμολογία που πρέπει να έχει ένας μαθητής, προκειμένου να μπορέσει να δηλώσει μία σχολή στο μηχανογραφικό του. Να θυμίσουμε ότι πλέον κάθε τμήμα έχει τη δική του ελάχιστη βάση εισαγωγής. Από τη στιγμή που μας δίνει τη δυνατότητα να δηλώσουμε κάποιες σχολές, είτε όλες είτε κάποιες, λόγω της ελάχιστης βάσης εισαγωγής, δεν υπάρχει περιορισμός επιλογών. Και η δεύτερη προϋπόθεση, στην οποία ουσιαστικά σχετίζεται με τα μόρια, έχουμε και μία αλλαγή σε σχέση με το παρελθόν, ότι πλέον για κάθε τμήμα έχουμε διαφορετικό αριθμό μορίων. Να επιστρέψουμε όμως λίγο στην ελάχιστη βάση εισαγωγής και να θυμηθούμε λίγο πώς τη βρίσκουμε. Αύριο, όπως έχουμε αναφέρει ήδη αρκετές φορές, θα βγουν οι βαθμολογίες. Παράλληλα με τις βαθμολογίες των παιδιών, θα βγουν και οι μέσοι όροι των βαθμολογιών για τα μαθήματα στα 4 πανελλαδικώς εξεταζόμενα μαθήματα. Άρα, ουσιαστικά τι κάνουμε? Αν δώσουμε το παράδειγμα των ανθρωπιστικών σπουδών, βρίσκουμε το μέσο όρο της έκθεσης, το μέσο όρο των αρχαίων, της ιστορίας και των λατινικών, και μέσα από τους 4 αυτούς μέσους όρους διαιρούμε δια του 4, δηλαδή του πλήθους των μαθημάτων, και βγαίνει μια τιμή. Αυτή η τιμή εκφράζει το μέσο όρο του κάθε επιστημονικού πεδίου. Τώρα, έχει ήδη ζητηθεί μία τιμή, μία ποσόστοση, η οποία θα προκύψει μέσα από αυτό το μέσο όρο, η οποία μάλλον με τη βοήθεια αυτού του μέσου όρου θα δημιουργήσει την ελάχιστη βάση εισαγωγής από κάθε πανεπιστημιακό τμήμα, και αυτή η ποσόστοση κυμαίνεται από το 0,8 στο 1,2 του μέσου όρου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι, για να θυμίσουμε λίγο και τους μέσους όρους της περσινής σχολικής χρονιάς, στο πρώτο επιστημονικό πεδίο ο πρώτος όρος ήταν 11,78, στο δεύτερο 12,34, στο τρίτο 11,64 και στο τέταρτο πεδίο 10,43. Οπότε σε καθέναν από αυτούς τους μέσους όρους, καθένα από τα τμήματα στα οποία υπήρχαν στα επιστημονικά πεδία, ζήταγε μία τιμή η οποία κυμαίνεται από το 0,8 στο 1,2. Δηλαδή, δίνοντας το παράδειγμα του πρώτου επιστημονικού πεδίου, η νομική επέλεγε το 1,2, το κοινωνικής εργασίας στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης το 1, το φιλοσοφία στα Γιάννηνα το 0,9 και το φιλολογία στην Πάτρα το 0,8. Άρα σε κάθε περίπτωση, κάθε τμήμα, σε κάθε επιστημονικό πεδίο, επιλέγει μία τιμή η οποία κυμαίνεται από το 0,8 στο 1,2, και αυτή την τιμή, την ποσόστοση μάλλον, την πολλαπλασιάζουμε με το 11,78. Τώρα, σε κάθε περίπτωση ουσιαστικά προκύπτει μία τιμή. Δηλαδή, εδώ πέρα όπως θα δείτε, η νομική στην Αθήνα είχαμε 1,2 επί 11,78, μας ζητάει 14,13. Το κοινωνικής εργασίας στο ΕΛΜΕΠΑ, να ρωτήσω αν με ακούτε, γιατί υπήρχε πάλι ένα μήνυμα το οποίο ανέφερε ότι δεν ακούγομαι. Ακούγεστε, αλλά κάποια στιγμή κάνει κάποια παράσιτα. Τώρα είμαστε καλά. Τώρα είναι καλά, ναι. Δεν το κάνει συνέχεια. Κάποιες στιγμές το κάνει. Τέλεια, ωραία.
αν επαναληφθεί, να μου το αναφέρετε ώστε να το δούμε. Λοιπόν, οπότε συνεχίζοντας και επιστρέφοντας ουσιαστικά στην συγκεκριμένη διαφάνεια, τι έχουμε επομένως για κάθε τμήμα? Έχουμε μια επιλογή ποσόστοσης η οποία κυμαίνεται από το 0,8 στο 1,1 σε σχέση πάοτε με το μέσο όρο. Άρα η νομική στην Αθήνα ζήτησε το 1,8, πολλαπλασιάζοντας με το 11,78 βγαίνει 14,13. Το κοινωνικής εργασίας πολλαπλασιάστηκε επί 1 επί 11,78 βγαίνει 11,78. Και αντίστοιχα για κάθε τμήμα έχει γίνει μια επιλογή η οποία κυμαίνεται από το 0,8 στο 1,2. Τώρα, εδώ όπως θα δείτε χαμηλά στην καρτέλα μας έχουμε το εύρος των βαθμολογιών. Άρα, στο συγκεκριμένο επιστημονικό πεδίο, οι τιμές οι οποίες θα προέκυπταν για ελάχιστη βάση εισαγωγής θα κυμαίνονται από το 9,42 στο 14,13. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι ένας μαθητής, του οποίου η βαθμολογία ήταν χαμηλότερη από το 9,42, τότε δεν θα μπορούσε να δηλώσει καμία σχολή. Την άλλη εβδομάδα δηλαδή που θα ανοίξουν τα μηχανογραφικά, δεν θα του δοθεί η δυνατότητα να δηλώσει καμία σχολή. Ένας μαθητής ο οποίος έχει γράψει πάνω από το 1,2 του 11,78, δηλαδή πάνω από το 14,13, θα μπορεί να δηλώσει όλες τις σχολές, αλλά δεν σημαίνει ότι θα μπορεί να περάσει και σε αυτές. Ενώ αντίστοιχα ένας μαθητής του οποίου ο μέσος όρος είναι μεταξύ του 9,42 και του 14,13, θα μπορεί να δηλώσει εκείνες τις σχολές τις οποίες ο μέσος όρος του είναι υψηλότερος από αυτή τη βαθμολογία την οποία έχει ζητηθεί. Δηλαδή, καλή ώρα στο παράδειγμα το οποίο αναφέρουμε εδώ, αν ο μέσος όρος ενός μαθητή είναι το 11, θα μπορούσε να δηλώσει το τμήμα φιλοσοφίας στα Γιάννενα και το τμήμα φιλολογίας στην Πάτρα, αλλά δεν θα μπορούσε να δηλώσει το τμήμα κοινωνικής εργασίας στο Μεσογειακό Πανεπιστήμιο της Κρήτης και στη νομική στην Αθήνα. Οπότε, η πρώτη βασική προϋπόθεση είναι να μπορούμε να δηλώσουμε τη σχολή πιάνοντας την ελάχιστη βάση εισαγωγής. Να αναφέρουμε βέβαια ότι όταν έχουμε ειδικό μάθημα, η ελάχιστη βάση εισαγωγής κυμαίνεται από το 0,7 στο 1,1 και υπάρχει και η ελάχιστη βάση εισαγωγής του ειδικού μαθήματος, οπότε πρέπει να πιάνουμε και την ελάχιστη βάση εισαγωγής της σχολής και την ελάχιστη βάση εισαγωγής του ειδικού μαθήματος. Και να συμπληρώσουμε, εντάξει, βέβαια αυτό το οποίο θέλω να έχετε στο μυαλό σας είναι ότι την άλλη Παρασκευή που θα ανοίξουν τα μηχανογραφικά κατά πάσα πιθανότητα, στις 5 Ιουλίου, που θεωρούμε ότι τότε θα είναι η ημερομηνία στην οποία θα ανοίξουν τα μηχανογραφικά, όποια σχολή σας επιτρέπετε να δηλώσετε θα σας εμφανιστεί στο πεδίο το οποίο υπάρχει για τη συμπλήρωση του μηχανογραφικού. Να δώσουμε ακόμα μία συμβουλή, μία πληροφορία μάλλον καλύτερα, ότι γνωρίζετε όλοι ότι υπάρχουν αρκετά τμήματα τα οποία βρίσκονται σε περισσότερα από ένα επιστημονικά πεδία. Τότε η ελάχιστη βάση εισαγωγής προκύπτει από το χαμηλότερο μέσο όρο. Δηλαδή, αν έχουμε ένα τμήμα το οποίο υπάρχει δυνατότητα κάποιος να εισαχθεί και από το πεδίο των θετικών επιστημών, το δεύτερο πεδίο, και από το πεδίο οικονομίας και πληροφορικής, τότε η ποσόστοση την οποία έχει ζητήσει το τμήμα θα χρησιμοποιήσει το 10,43, δηλαδή την τιμή την οποία είναι χαμηλότερη σε σχέση με τα επιστημονικά πεδία στα οποία μπορεί να δηλωθεί από κάποιους μαθητές. Τώρα, αυτό αποτελεί την πρώτη προϋπόθεση. Πάμε λίγο να μιλήσουμε για μια δεύτερη αλλαγή η οποία έχει λάβει χώρα τα τελευταία χρόνια και σχετίζεται πλέον με τα μόρια εισαγωγής. Αν θυμάστε παλιότερα, οι γονείς κυρίως, εμείς όταν δίναμε πανελλαδικές εξετάσεις βρίσκαμε μια συγκεκριμένη τιμή μορίων. Και λέγαμε π.χ. ότι ο Θανάσης έδωσε πανελλαδικές, εγώ όταν είχα δώσει πανελλαδικές στο πεδίο των θετικών επιστημών, μιας και η βάση μου είναι το τμήμα μαθηματικών του Πανεπιστημίου Αιγαίου, είχαμε μια συγκεκριμένη τιμή, την οποία χρησιμοποιούσαμε για όλα τα τμήματα μορίων. Τώρα πλέον, για κάθε τμήμα, ο μαθητής θα έχει μια διαφορετική τιμή. Ακόμα καλύτερα σαν έκφραση, σε κάθε τμήμα ο μαθητής θα έχει ένα συγκεκριμένο αριθμό μορίων. Γιατί ανάλογα με τις ποσοστώσεις προκύπτουν και οι τιμές των μορίων για κάθε τμήμα. Άρα, πάμε να δώσουμε ένα παράδειγμα. Άλλο πρώτα. Κάθε πανεπιστημιακό τμήμα γνωρίζει μόνος του τους συντελεστές βαρύτητας στα πανελλαδικώς εξεταζόμενα μαθήματα. Οι συντελεστές βαρύτητας για καθένα από τα 4 μαθήματα δεν μπορεί να είναι μικρότερο του 20%. Δηλαδή, δεν μπορεί να πάει το μαθηματικό της Αθήνας και να πει ότι εγώ θα δώσω 60% στα μαθηματικά, 20% στη φυσική και 10% στη χημεία και στην έκθεση. Γιατί αναγκαστικά η χαμηλότερη τιμή που πρέπει να δοθεί στην ποσόστοση είναι της τάξης του 20%. Άρα, όλο αυτό οδηγεί ότι για κάθε τμήμα βγάζουμε μια διαφορετική τιμή μορίων.
Πάμε να δώσουμε δύο παραδείγματα σε δύο πεδία των ανθρωπιστικών σπουδών αρχικά. Όπου εδώ, όπως θα δείτε, έχουμε έναν μαθητή, μια μαθήτρια, ο οποίος έχει γράψει τις τιμές 17 στην έκθεση, 15 στα αρχαία, 16 στην ιστορία και 18 στα λατινικά. Και παρατηρώντας τις ποσοστώσεις τις οποίες έχουν ζητήσει το τμήμα ψυχολογίας στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης και το τμήμα φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, θα παρατηρήσετε ότι είναι διαφορετικές οι τιμές. Άρα, έχουμε 35% για το κομμάτι της ψυχολογίας στην έκθεση, 25% για τα αρχαία, 20% για την ιστορία και 20% για τα λατινικά. Το φιλολογίας έχει 26% στην έκθεση, 26% στα αρχαία, 22% στην ιστορία και 26% στα λατινικά. Πώς βγαίνει τώρα η διαδικασία των μόριων και πώς βγαίνει αυτή η διαδικασία της άθροισης των μόριων? Έχουμε 17 στην έκθεση, 170 επί 35 είναι 5.950, 150 επί 25 είναι 3.750, 160 επί 20 είναι 3.200 και 180 επί 20 μας δίνει 3.600. Τα προσθέτουμε αυτά και στη συνέχεια παρατηρούμε ότι έχουμε 16.500. Στην έκθεση, σε σχέση με το φιλολογίας, έχουμε 170 επί 26, 4.420, 150 επί 26, 3.900 και αυτή η διαδικασία επαναλαμβάνεται μέχρι ουσιαστικά να φτάσουμε και να προσθέσουμε πάλι τις τιμές και να μας δώσει 16.300. Τι σημαίνει αυτό ουσιαστικά? Σημαίνει ότι υπάρχουν πάρα πολλές σχολές, πάρα πολλά τμήματα όπου θα έχουμε διαφορετικό αριθμό μόριων. Και προφανώς θα υπάρχουν και κάποιες που θα έχουν τον ίδιο, γιατί τα ποσοστά θα ήταν ακριβώς τα ίδια με βάση τα μαθήματα τα οποία υπάρχουν. Δεύτερο παράδειγμα, στο Οικονομίας και Πληροφορικής, όπου έχουμε το Πληροφορικής στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, το οποίο έχουμε 25, 25, 20 και 30 σαν ποσοστό στην έκθεση στα μαθηματικά, στα οικονομικά και στην πληροφορική, και το Οικονομικής Επιστήμης, το οποίο είναι 20 στην έκθεση, 30 στα μαθηματικά, 30 στα οικονομικά και 20 στην πληροφορική. Εδώ, όπως θα δείτε, έχουμε 14 επί 25, πάλι η ίδια διαδικασία 3.500. Φανταστείτε ότι το πάει στο 140, έτσι, έχουμε 140 δηλαδή επί 25, είναι δύο βαθμολογητές. 120 επί 25, 3.000, 170 επί 20, 3.400. Και η ίδια διαδικασία επαναλαμβάνεται κάθε φορά για κάθε μαθητή, για όλα τα μαθήματα στα οποία μπορεί να δηλώσει, δίνοντάς του συγκεκριμένες τιμές μορίων. Προσοχή εδώ, όπως θα παρατηρήσετε, ένα θέμα το οποίο είναι σημαντικό να συζητήσουμε, είναι ότι πολλά παιδιά μας ρωτούν πώς προκύπτουν αυτές οι ποσοστώσεις. Εδώ νομίζω ότι είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο σχετίζεται με τα ποσοστά τα οποία προκύπτουν σε κάθε μάθημα. Εδώ θα δείτε το πληροφορικής έχει υψηλό ποσοστό στο μάθημα της πληροφορικής. Γιατί? Γιατί προφανώς, όπως θα παρατηρήσουμε, ο οδηγός σπουδών του μάθηματος πληροφορικής ως επιτοπλίστων αποτελείται από αυτό το μάθημα. Αντίστοιχα, στο Οικονομικής Επιστήμης έχουμε μαθηματικά και οικονομικά με 30%, όπου εδώ ο οδηγός σπουδών ως επιτοπλίστων αποτελείται από μάθημα των μαθηματικών και της αρχαίας οικονομικής θεωρίας. Άρα, προφανώς και οι ποσοστώσεις, γιατί πολλά παιδιά μας ρωτάνε, σχετίζονται σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό όσον αφορά τη διαδικασία που σχετίζεται με τις τιμές και τους οδηγούς σπουδών που υπάρχουν σε καθένα από τα τμήματα. Τώρα, έχοντας πλέον αυτές τις δύο βασικές προϋποθέσεις, νομίζω ότι το πρώτο βασικό θέμα συζήτησης είναι πώς δηλώνουμε τις συγκεκριμένες σχολές. Γιατί ουσιαστικά έχουμε τη δυνατότητα να δηλώσουμε, να έχουμε το λεγόμενο χρυσό κανόνα συμπλήρωσης του μηχανογραφικού, το οποίο δίνει τη δυνατότητα στα παιδιά να κάνουν τις καλύτερες δυνατές επιλογές. Εμείς αυτό το οποίο προτείνουμε σε κάθε περίπτωση είναι το πρώτο και βασικότερο στοιχείο, οι συντελεστές βαρύτητας, μιας και αν θέλετε να συμμετέχετε και να κάνετε τις ερωτήσεις, πολύ ευχαριστώ για να μπορέσουμε να απαντάμε κατευθείαν σε κάθε περίπτωση. Οι συντελεστές βαρύτητας μπορούν να αλλάξουν ανά έτος. Ως επιτοπλίστων, βέβαια, με βάση την πρώτη σχολική χρονιά, δεν έχουν αλλάξει ιδιαίτερα. Κάθε χρόνο να υποθέσουμε ότι αλλάζουν ανά 4 ή 5 σχολές τη συγκεκριμένη επιλογή. Τώρα, πάμε να μιλήσουμε λίγο για το χρυσό κανόνα, για το χρυσό κανόνα συμπλήρωσης μηχανογραφικού και τις επιλογές οι οποίες πρέπει να έχουμε και να δημιουργήσουμε προκειμένου να κάνουμε για μας την πιο σωστή συμπλήρωση μηχανογραφικού σε κάθε περίπτωση. Το πρώτο και σημαντικότερο, το οποίο το αναφέραμε,
Παρακαλώ. Έχει να κάνει με το να μπορέσουμε να βρούμε τι είναι αυτό το οποίο πραγματικά μας ταιριάζει. Ποιες είναι οι κλίσεις και ποια είναι τα ενδιαφέροντα των μαθητών. Άρα, θα πρέπει να επιλέξουμε τμήματα τα οποία σχετίζονται στα δικά μας ενδιαφέροντα, τις κλίσεις και τα ταλέντα μας. Σημαντικό είναι όμως, όπως είπαμε και στην αρχή, και γι' αυτό σας βάλαμε και στην πρώτη διαφάνεια το Unigate, να αναζητήσουμε και να ενημερωθούμε για τα προγράμματα σπουδών. Είναι πολύ σημαντικό πριν τη συμπλήρωση να μπορέσουμε να ενημερωθούμε για τα τμήματα με βάση τα δικά μας χαρακτηριστικά και θα δώσουμε και κάποιες βασικές αρχές για την ομαδοποίηση των επιλογών στη συνέχεια. Επαγγελματικά δικαιώματα και προοπτικές επαγγελμάτων. Πρέπει να ενημερωθούμε προφανώς για τα προγράμματα σπουδών. Γιατί είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, να ξέρουμε ότι π.χ. θα πάμε σε ένα τμήμα στους μηχανολόγους, ένα τυχαίο παράδειγμα. Υπάρχουν πάρα πολλά τμήματα που οι οδηγοί σπουδών τους έχουν πολύ το μάθημα της φυσικής ή αντίστοιχα το μάθημα της χημείας. Αν αυτό αποτελεί ένα μάθημα το οποίο εμάς δεν μας ταιριάζει, δεν θέλαμε να το έχουμε συνολικά στον οδηγό σπουδών, θα ήταν πολύ σημαντικό να απορρίψουμε αυτή την επιλογή. Οικογενειακά και οικονομικά δεδομένα. Δεδομένα τα οποία ουσιαστικά σχετίζονται με τις δυνατότητες κάθε οικογένειας να μπορέσουν ουσιαστικά να τους δοθεί η δυνατότητα στους μαθητές να φοιτήσουν σε ένα τόπο μακριά από τον τόπο κατοικία τους. Πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ τη σειρά αρρύθμισης των τμήματων, να τοποθετήσουμε τα τμήματα με βάση τη σειρά προτίμησης και όχι με βάση τις βάσεις της προηγούμενης χρονιάς. Ξέρετε, ένας λόγος, θα μου επιτρέψετε λίγο να κάνω μια μικρή παρένθεση εδώ, με τον οποίο ασχολήθηκα και με τον χώρο του επαγγελματικού προσανατολισμού, ήταν αυτός. Όταν ξεκίνησα τα πρώτα χρόνια και μπαίνοντας στη διαδικασία, όπως τα περισσότερα φροντιστήρια κάνουν και βοηθούν τους μαθητές στην συμπλήρωση του μηχανογραφικού, παρατηρούσα ότι τα περισσότερα παιδιά που ερχόντουσαν να συμπληρώσουν το μηχανογραφικό έλεγαν τότε πόσα μόρια έχουμε. Έχουμε καταφέρει και έχουμε π.χ. 15.000 μόρια. Πάνω σε αυτή τη διαδικασία λέγανε η περσινή σχολική χρονιά, οι βάσεις, τι σχολές μου παρήχαν με 15.050, τι μου παρήχαν με 14.950 και μέσα από αυτή τη διαδικασία επέλεγαν τις σχολές. Το οποίο το θεωρούσαμε πάρα πολύ λάθος. Γιατί, όπως ανέφερε και ο κ. Καλατζής και το θεωρώ πολύ σημαντικό στην αρχή, έχει να κάνει με το γεγονός ότι όταν έχουμε ένα μαθητή ο οποίος έχει και επιθυμεί, παραδείγματος χάρη, να περάσει σε μια σχολή που είναι πολύ χαμηλότερα από τα μόρια τα οποία έχει μαζέψει, αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνει είναι να επιλέξει με βάση τα θέλω του. Και φυσικά και ο δικός μας ο ρόλος των συμβούλων γενικά του επαγγελματικού προσανατολισμού, όπου θα πρέπει να προσέξουν τις τάσεις στην αγορά εργασίας, να δίνουμε βαρύτητα όσον αφορά την αγορά εργασίας και να ενημερωνόμαστε προφανώς για τους αναδυόμενους κλάδους. Βέβαια, μια προϋπόθεση, και αυτό, παιδιά, εσείς που μας ακούτε να το έχετε στο μυαλό σας, είναι ότι δεν πρέπει να μπείτε στη διαδικασία να βρίσκετε σπουδές οι οποίες ναι, μεν έχουν θετικές προοπτικές, αλλά δεν ταιριάζουν στα δικά σας χαρακτηριστικά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για εμάς, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και ο κλάδος πληροφορικής. Ένας κλάδος που αρκετοί θεωρούμε και προφανώς αποτελεί μια πολύ θετική προοπτική στην αγορά εργασίας. Δεν σημαίνει ότι ταιριάζει σε όλους μας. Άρα, πάμε πρώτα με βάση τα δικά μας ενδιαφέροντα και ακόμα και αν μια σχολή θεωρούμε ότι έχει, όχι δεν θα έλεγα αρνητικές προοπτικές, αλλά σίγουρα δεν είναι θετικές προοπτικές στην αγορά εργασίας, να ξέρουμε ότι ένα άτομο το οποίο πραγματικά το αγαπάει θα μπορέσει και πλέον μέσα από τη διαεπιστημονικότητα να πετύχει στην επαγγελματική του σταδιοδρομία. Πάμε τώρα να πούμε κάποιες βασικές αρχές. Πάμε να πούμε κάποιες βασικές αρχές, τις οποίες θεωρούμε ότι είναι πολύ χρήσιμο και σε συνεργασία και με την όλη διαδικασία στη συνέχεια μέσα από κάποια τμήματα θα μας δώσουν τις καλύτερες δυνατές επιλογές. Ξαναλέμε ότι το βασικότερο για μας είναι η αναζήτηση και η ενημέρωση των πανεπιστημιακών τμήματων. Τώρα, ανάλογα με το επιστημονικό πεδίο που βρίσκεται καθένας από εσάς, θα πρέπει να ομαδοποιήσετε τις επιλογές σας με βάση τις επιθυμίες σας. Τι σημαίνει αυτό? Όπως είπαμε και πριν, κάθε επιστημονικό πεδίο έχει μια ομάδα επιλογών. Αυτές οι ομάδες επιλογών σχετίζονται με κάποιες επιστήμες. Άρα έχουμε τις επιστήμες της νομικής, τις επιστήμες της πρόνοιας, που σχετίζονται με την ψυχολογία και την κοινωνική εργασία, τις επιστήμες οι οποίες σχετίζονται με τον χώρο της εκπαίδευσης, θέματα φιλολογίας, φιλοσοφίας, το παιδαγωγικό της δευτεροβάθμιας, επιστήμες οι οποίες σχετίζονται με τις κοινωνικές επιστήμες ή τις πολιτικές επιστήμες. Άρα, μέσα από αυτή την ομαδοποίηση, θα πρέπει να δούμε τι είναι αυτό που ταιριάζει περισσότερο για εμάς. Να στηριχτούμε σε προγράμματα σπουδών και τα επαγγελματικά δικαιώματα, το επαναλαμβάνουμε, και θα πούμε ότι φέτος είναι μια πολύ ιδιαίτερη χρονιά, γιατί τη φετινή χρονιά έχουμε και ουσιαστικά την πρώτη εξίσωση επαγγελματικών δικαιωμάτων για τα πανεπιστημιακά τμήματα μηχανικών. Έχει υπογραφεί ήδη κοινή υπουργική απόφαση για 11 τμήματα
και θεωρούμε ότι και το επόμενο διάστημα θα εξισωθούν και τα υπόλοιπα. Προσοχή, ξαναλέμε, στη σειρά αρρύθμισης, ανάλογα με τη σειρά με την οποία θα δηλώσουμε τις σχολές, θα υπάρχει και η εισαγωγή μας στο τμήμα. Δηλαδή, αυτό που θέλω να έχετε στο μυαλό σας είναι ότι η πρώτη σχολή που πιάνουμε, σε αυτή θα εισαχθούμε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να προσέξουμε τη σειρά αρρύθμισης των τμήματων στις σχολές στο μηχανογραφικό. Προφανώς σκεφτόμαστε και άλλες παραμέτρους όπως η πόλη και η δυνατότητα μεταγραφής. Επειδή αρκετά παιδιά μας μιλάνε για μεταπτυχιακά προγράμματα, θα πούμε ότι αποτελούν ένα επικουρικό κριτήριο, και γιατί προφανώς αρκετά από τα μεταπτυχιακά προγράμματα δεν πρόκειται να υπάρχουν μετά από 5 χρόνια. Όπως είπαμε, η αγορά εργασίας αλλάζει, οι ανάγκες αλλάζουν, οπότε αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ίσως να χρειαστεί να εξειδικευτούμε σε κάτι διαφορετικό. Και κάτι ακόμα σημαντικότερο για εμάς, το γεγονός ότι πρέπει μέσα από την πορεία στο πανεπιστήμιο να βρείτε την εξειδικευσή σας και όχι από τώρα να έχετε στο μυαλό σας, ακόμα π.χ. και για κάποιον που τον ενδιαφέρει η ιατρική, να δει, να γνωρίσει τις ειδικότητες και μέσα από αυτές να μπορέσει να επιλέξει τις καλύτερες δυνατές επιλογές που αυτούν που του ταιριάζουν. Για μένα η αγαπημένη μου αρχή από όλα τα θέματα τα οποία συζητάμε είναι, και κυρίως το λέω για τα παιδιά τα οποία δεν έχουν καταφέρει να γράψουν πάρα πολύ ψηλά, είναι ότι δεν πρέπει να στεναχωριούνται, γιατί πραγματικά υπάρχουν εξαιρετικά τμήματα τα οποία έχουν χαμηλή βάση εισαγωγής και ότι τα μόρια εισαγωγής δεν φανερώνουν πάντοτε την ποιότητα σπουδών σε ένα τμήμα. Δεν πρέπει να επηρεαζόμαστε από τις προβλέψεις και τις επιλογές άλλων. Υπάρχουν εξαιρετικά τμήματα, επαναλαμβάνω, με χαμηλές βάσεις, οι οποίες βρίσκονται σε περιφερειακά πανεπιστήμια, σε πανεπιστήμια όπως το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, το Διεθνές Πανεπιστήμιο, με εξαιρετικές επιλογές για τους μαθητές. Και πολύ σημαντικό ότι αν επαληθευτούν οι πληροφορίες μας ότι το μηχανογραφικό θα ανοίξει την άλλη Παρασκευή, δεν χρειάζεται να πούμε την Παρασκευή και να το οριστικοποιήσουμε εκείνη τη μέρα. Έχουμε χρόνο να σκεφτούμε, έχουμε χρόνο να μελετήσουμε, να συζητήσουμε με την οικογένεια παραμέτρους, όπως είπαμε, με βάση την πόλη και τις δυνατότητες μεταγραφής, με στόχο την καλύτερη δυνατή επιλογή από πλευράς μας. Λοιπόν, πάμε λίγο να τα δούμε ένα πεδίο, και αν κάποιο παιδί θέλει να ρωτάει κάτι αναδιαστήματα ή γονιός, με χαρά, ή και στο τέλος εννοείται να απαντήσουμε σε όλα τα ερωτήματα. Τι είπαμε εμείς κατά τη διάρκεια των βασικών αρχών, το οποίο το θεωρούμε πολύ σημαντικό? Είπαμε ότι θέλουμε να ομαδοποιήσουμε τις επιλογές, και αυτό λίγο το έχουμε κάνει για εσάς. Και μέσα από το ερωτηματολόγιο, όσα παιδιά έχετε κάνει το τεστ της εταιρείας μας, φαντάζομαι ότι έχετε δει κάποιες κατηγορίες μέσα από τις 16 μεγάλες επαγγελματικές κατηγορίες. Οι ανθρωπιστικές και νομικές σπουδές σε εμάς γενικά τι προσφέρουν? Προσφέρουν επιλογές οι οποίες σχετίζονται με τα νομικά επαγγέλματα, νομική, με το πολύ ευρύ περιβάλλον επιλογών που προσφέρει πλέον. Δεν είναι μόνο η άσκηση της δικηγορίας. Ο χώρος της πρόνοιας, και το λέω γιατί πολλές φορές στην νομική την έχουμε σαν ένα κορεσμένο επάγγελμα. Ναι, υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός δικηγόρων, αλλά όταν θα μπεις και θα στοχεύσεις σε μια καλή εξειδίκευση, έχεις πολύ θετικές προοπτικές στην όλη διαδικασία. Ο χώρος της πρόνοιας, με επιλογές όπως η ψυχολογία και η κοινωνική εργασία, και η κοινωνική εργασία για μας μια πολύ σημαντική επιλογή, όχι μόνο η ψυχολογία. Να θυμίσουμε ότι η νομική και η ψυχολογία αποτελούν συνήθως τις δύο πρώτες επιλογές των παιδιών στο μηχανογραφικό για τις τιμές 1 και 2 όσον αφορά τη σειρά αρρύθμισης. Επιλογές οι οποίες σχετίζονται με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και την επικοινωνία. Σημαντικό και αυτό πλέον. Τα συγκεκριμένα προγράμματα σπουδών έχουν ανοίξει στο εύρος των επιλογών τους, όχι μόνο στην δημοσιογραφία, αλλά και στην επικοινωνία. Κοινωνικές επιστήμες, κοινωνιολογίας, κοινωνικής ανθρωπολογίας, πολιτικές επιστήμες, πολιτικής επιστήμης και ιστορίας, ο χώρος των πολιτικών επιστημών, ένας χώρος που πολλά παιδιά πλέον μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία αναζήτησης, και εμείς μέσα από μια διαρκή πορεία θεωρώ ότι δίνει πολύ ωραίες προτάσεις για τους μαθητές. Ο χώρος της εκπαίδευσης, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό τμήματων στις ανθρωπιστικές σπουδές σχετίζονται με το χώρο της εκπαίδευσης, είτε πρωτοβάθμια είτε δευτεροβάθμια. Πρωτοβάθμια σε όλα τα παιδεία βέβαια, αλλά ως επιτοπλίστων τα παιδιά των ανθρωπιστικών ακολουθούν αυτό το πεδίο επιλογής, και στο χώρο της φιλολογίας και το τμήμα φιλολογίας με εξειδίκευση αρχαία και λατινικά, φιλοσοφία στην επιστήμη της φιλοσοφίας, ιστορίας και αρχαιολογίας αντίστοιχα,
και το παιδαγωγικό της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Εγώ το παιδαγωγικό της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης το θεωρώ μια σχολή η οποία έχει ένα διαφορετικό αντικείμενο μέσα από τη δημιουργία παιδαγωγικών προγραμμάτων και εκπαιδευτικών προγραμμάτων για το χώρο της παιδείας. Και έχουν και δύο μεταπτυχιακά παρά το γεγονός ότι είπαμε ότι δεν πρέπει να βλέπουμε τόσο μακριά. Το ένα σχετίζεται με τον επαγγελματικό προσανατολισμό, την αξιολόγηση εκπαιδευτικών. Ουσιαστικά θέλω να εξηγήσω ότι το αντικείμενο ναι, μεν μπορεί να μας οδηγήσει στον χώρο της εκπαίδευσης, αλλά παράλληλα έχει μια διαφορετική προσέγγιση όσον αφορά τους οδηγούς σπουδών. Και αρκετά τμήματα, όχι αρκετά μάλλον, κάποια τμήματα τουλάχιστον, τα οποία σχετίζονται με τη διοίκηση επιχειρήσεων. Εδώ, στον χώρο της εκπαίδευσης, επειδή πολλά παιδιά έρχονται και μας λένε ότι είναι ένας χώρος που και όντως είναι μια πραγματικότητα, έτσι. Έχουμε ένα μεγάλο αριθμό αποφύτων από όλα τα τμήματα και διοχετεύονται στην εκπαίδευση. Πρέπει να βλέπετε και τη διεπιστημονικότητα, παιδιά. Και εμείς δίνουμε ένα παράδειγμα πάντοτε για έναν εκπαιδευτικό, τον οποίο είχαμε στο πρωτιστήριο, τον Ηλία Στουραίτη, ο οποίος, όντας σαν εκπαιδευτικός στον χώρο της ιστορίας, έκανε μια εξειδίκευση στο gaming και είναι ένας μάλλον από αυτούς οι οποίοι δημιουργούν τις ιστορίες στα παιχνίδια τα οποία παίζουμε στις παιχνιδομηχανές και στον υπολογιστή. Άρα, τι έκανε, δημιούργησε την ιστορία την οποία θα την πάρει ένας γραφίστας, ένας πληροφορικάριος, μια ολόκληρη ομάδα η οποία δημιουργεί το παιχνίδι για να έρθει στα δικά μας χέρια και να παίξουμε στα μηχανήματα τα οποία έχουν υπολογιστές και παιχνιδομηχανές το συγκεκριμένο παιχνίδι. Άρα βλέπουμε και διαφορετικές επιλογές εκτός από το χώρο της εκπαίδευσης, τις οποίες μπορούμε να βρούμε και στον χώρο των ανθρωπιστικών επιστημών. Τώρα, εμείς θα δώσουμε κάποιες προτάσεις και για υψηλόβαθμες σχολές μέσα από αυτό το ευρύ πεδίο, όπως είπαμε, που έχουμε ομαδοποιήσει τις επιλογές μας. Εγώ όμως θέλω να δείτε τον εαυτό σας μέσα σε αυτές τις επιλογές και αντίστοιχα να μπορέσετε ουσιαστικά να επιλέξετε. Λοιπόν, μια κυρία η οποία είναι στην παράδοση να κλείσει την... Λοιπόν, πάμε λίγο σιγά σιγά. Νομίζω ότι κλείσαν τα μικρόφωνα. Το τμήμα νομικής δίνουμε κάποια ενδεικτικά τμήματα, γιατί γνωρίζετε κι εσείς ότι δεν είναι μόνο στο Δημοκρίτιο της Θράκης. Υπάρχουν πολλές επιλογές. Δίνουμε μια ενδεικτική επιλογή με βάση τα 16.975 μόρια. Τα τμήματα νομικής κυμαίνονται σε αυτές τις βαθμολογίες και πιο πάνω, φυσικά, ανάλογα με την πόλη στην οποία θα επιλέξει να φοιτήσει ένας μαθητής. Το τμήμα ψυχολογίας στο ΑΠΙΘ, το οποίο η βάση είναι στα 17.565 μόρια. Έχουμε και ένα νέο τμήμα ψυχολογίας από τη φετινή ακαδημαϊκή χρονιά στο Δημοκρίτιο. Μια εξαιρετική επιλογή των διεθνών, ευρωπαϊκών και περιφερειακών σπουδών στο Πάντιο με βάση 17.140. Για τα παιδιά τα οποία έχουν δώσει 2 ειδικά μαθήματα στις ξένες γλώσσες, ξένων γλωσσών, μετάφρασης και διερμηνίας με βάση τα 17.720 μόρια, μια εξαιρετική επιλογή για τα παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν με τις ξένες γλώσσες. Βέβαια πρέπει να έχουμε δώσει, όπως είπαμε και πριν, 2 μαθήματα ξένων γλωσσών ή γενικότερα ο χώρος της φιλολογίας ή αγγλικής, γαλλικής, ιταλικής, ισπανικής που παρέχεται στα παιδιά για τη φοιτησή τους σε ένα πρόγραμμα το οποίο σχετίζεται με τον χώρο των ξένων γλωσσών. Όμως, εκτός από αυτές τις επιλογές, το φιλολογίας, το οποίο πέρσι είχε μια σχετικά χαμηλή βάση και για την Αθήνα, όπως συνήθως αναφέρουμε, που οι βάσεις είναι αρκετά υψηλότερες. Μια εξαιρετική επιλογή στο Πανεπιστήμιο Πατρών, το Επιστημών της Εκπαίδευσης και Κοινωνικής Εργασίας, με εξειδίκευση μετά τον 3ο χρόνο, είτε στο χώρο της κοινωνικής εργασίας, είτε το χώρο της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, με βάση τα 14.344 μόρια. Το κοινωνικής εργασίας, βλέπετε το εύρος των επιλογών σε σχέση με την ψυχολογία που έχει σαν βάση το 17.565 και το κοινωνικής εργασίας με 13.850 μόρια, όπου βλέπουμε έτσι μια μεγάλη διαφορά στο κοινωνικής εργασίας στο Μεσογειακό Πανεπιστήμιο στην Κρήτη, όπου δίνει τη δυνατότητα στα παιδιά να ασχοληθούν με τον χώρο της πρόνοιας. Το παιδαγωγικό της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, το οποίο ανέφερα και πριν τα χαρακτηριστικά του, όπως ορίζονται, και με ένα τμήμα το οποίο έχει τελείως διαφορετικά χαρακτηριστικά, αλλά θεωρούμε ένα από τα κορυφαία τμήματα σε αυτές τις βαθμολογίες, το ψηφιακών μέσων και επικοινωνίας, το οποίο πραγματικά τη σημερινή εποχή που τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τα ψηφιακά μέσα έχουν κατακλείσει στη ζωή μας, αποτελούν για μας μια εξαιρετική επιλογή με βάση 9.000 μόρια. Απλά βρίσκεται στο αργοστόλι
και οι περισσότεροι θεωρούν ότι αυτή η επιλογή δεν είναι ικανοποιητική. Προφανώς δεν υπάρχει καμία αμφισβήτηση ότι το να μπορέσει κάποιος να φοιτήσει είτε στον τόπο κατοικία του είτε σε μια από τις γνωστές φοιτητούπολες θα ήταν ιδανικό. Είναι κάτι που και εμείς προτείνουμε. Όμως αυτό να συνδυαστεί και με καλές σπουδές που μας ταιριάζουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να το έχετε στο μυαλό σας, παιδιά. Άρα, εδώ πέρα εμείς δίνουμε 10 προτάσεις. Οι 10 προτάσεις δεν είναι οι μοναδικές προφανώς. Είναι προτάσεις όμως οι οποίες θέλαμε να τις ομαδοποιήσετε και να δείτε πού οδηγούν αυτές οι επιλογές. Όπως η νομική, να επαναλάβω, με την νομική επιστήμη, ο χώρος της πρόνοιας με την ψυχολογία, την κοινωνική εργασία, ο χώρος της εκπαίδευσης με το παιδαγωγικό, ακόμα και με το επιστημόν εκπαίδευσης και κοινωνικής εργασίας και στην πρόνοια, πολιτικής επιστήμης στις κοινωνικές επιστήμες, πάλι ο χώρος της εκπαίδευσης μέσα από το κομμάτι των ξενόγλωσσων επιλογών στο κομμάτι της φιλολογίας και πολύ διαφορετικοί δρόμοι με τα χαρακτηριστικά του καθενός. Θετικές επιστήμες. Το δεύτερο επιστημονικό πεδίο. Εδώ πέρα είναι το μεγαλύτερο σε πλήθος τμήματων επιστημονικό πεδίο και αυτό το οποίο έχουμε και τις περισσότερες κοινές σχολές όμως. Δηλαδή σχολές οι οποίες βρίσκονται είτε στο πρώτο, είτε στο τρίτο, είτε στο τέταρτο. Ως επιτοπλίστων οι κοινές σχολές βέβαια είναι στο τέταρτο επιστημονικό πεδίο, στο οικονομίας και πληροφορικής. Εδώ τα τμήματα τα οποία υπάρχει αποκλειστικότητα είναι οι επιλογές στις επιστήμες των μηχανικών και οι φυσικομαθηματικές επιστήμες. Τα τμήματα δηλαδή στα οποία οι μαθητές μπορούν να εισαχθούν μόνο από το πεδίο των θετικών επιστημών και οι στρατιωτικές σχολές ως επιτοπλίστων όσον αφορά το κομμάτι των αξιωματικών, γιατί υπάρχουν και επιλογές υπαξιωματικών στο πεδίο των οικονομίας και πληροφορικής και οι αστυνομικές σχολές, οι οποίες παρέχονται και στο πρώτο και στο τέταρτο πεδίο, βέβαια εννοείται. Και άλλες όμως επιλογές, όχι μόνο αυτές. Επιλογές οι οποίες σχετίζονται με την ενέργεια, σχετίζονται με την έρευνα μέσα από το βιολογικό, το χημικό, μέσα από τις γεωεπιστήμες, επιστήμες δηλαδή της γης και της θάλασσας και προφανώς ο τεράστιος κλάδος της πληροφορικής, ο οποίος παρέχεται και στο πεδίο των θετικών σπουδών και προφανώς και στο πεδίο των οικονομίας και πληροφορικής. Και εδώ σημαντικές προτάσεις. Εδώ, αν δείτε στην πρώτη σελίδα, το έχουμε γεμίσει με επιλογές, με κάποιες, μάλλον όχι με όλες προφανώς, όσον αφορά τους μηχανικούς. Οι δύο βασικές προτάσεις στα παιδιά σχετίζονται με τους μηχανολόγους και ηλεκτρολόγους μηχανικούς. Εδώ η διαφορετικότητα θα έλεγα ότι σχετίζεται με το κομμάτι της πληροφορικής που εκφράζει σε πολύ μεγάλο ποσοστό τους ηλεκτρολόγους μηχανικούς, οδηγοί σπουδών που έχουν μαθηματικά, φυσική σε πολύ μεγάλο ποσοστό και στη συνέχεια επιλέγουμε το πεδίο στο οποίο θέλουμε να δραστηριοποιηθούμε. Στον χώρο της ενέργειας και οι δύο επιλογές και προφανώς και στον χώρο της πληροφορικής ηλεκτρολόγοι. Εξαιρετικές επιλογές και οι δύο. Γι' αυτό εδώ λέμε να δούμε λίγο και τους οδηγούς σπουδών σε κάθε περίπτωση. Το χημικών μηχανικών, η επιστήμη της χημείας η οποία είναι παντού. Αυτό θέλω να το έχετε στο μυαλό σας. Λίγο να ξεχωρίσουμε το χημικών μηχανικών με το χημείας, ότι το χημείας έχει να κάνει με την θεωρητική προσέγγιση της επιστήμης, των χημικών μηχανικών με την εφαρμοσμένη στη βιομηχανία. Μια ωραία σχολή, λίγο εμείς η μαθηματική, η φυσική βέβαια, συζητάμε για αυτήν, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ βέβαια, η εφαρμοσμένων μαθηματικών και φυσικών επιστημών, όπου πρακτικά τα 2 πρώτα χρόνια ο οδηγός σπουδών έχει διαχωριστεί στο 50-50, θα λέγαμε, μαθηματικά και φυσική, και στη συνέχεια επιλέγετε την επιστήμη την οποία επιθυμείτε. Όπως το βλέπετε και από τον τίτλο, είναι εφαρμοσμένων. Δηλαδή την εφαρμογή των επιστημών σε καταστάσεις οι οποίες σχετίζονται με τη ζωή μας. Αρχιτέκτονες μηχανική και πολιτική μηχανική στον χώρο των κατασκευών. Και εδώ σημαντική επιλογή. Αρχιτέκτονες βέβαια και με το ειδικό μάθημα του σχεδίου, η πολιτική όχι. Και βέβαια και για τα παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν με το χώρο της αρχιτεκτονικής, αλλά δεν κατάφεραν να πάνε τόσο ψηλά, η επιλογή της ιστορικής αρχιτεκτονικής. Μια δεύτερη πρόταση. Ή της γραφιστικής. Μια άλλη επιλογή. Λίγο διαφορετική βέβαια, αλλά αυτό το καλλιτεχνικό που μπορούν να έχουν αρκετά παιδιά. Άλλα εξαιρετικά τμήματα με χαμηλότερη βάση. Εμένα θεωρώ ένα από τα κορυφαία τμήματα και το οποίο ήταν και το πρώτο, αν θυμάμαι καλά, ήμουν και φοιτητής εγώ τότε, το οποίο ουσιαστικά είχε πάρει και το 5ετές σαν πρόγραμμα σπουδών των μηχανικών πληροφορικών και επικοινωνιακών συστημάτων μετά τα πολυτεχνικά τμήματα στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου στο Καρλόβαση, με πολύ χαμηλή βάση και έπειτα και από μια ζήτηση που είχαμε μια φίλη η οποία εργάζεται σε μια από αυτές τις εταιρείες οι οποίες παίρνουν τους φοιτητές και προωθούν σε χώρους εργασίας μέσα από επικοινωνία, από πρακτική άσκηση. Μου ανέφερε αυτό το τμήμα σαν μάθημα, όχι σαν κατεύθυνση. Έτσι, έκανε και μάθημα Cyber Security που είναι μια σημαντική
ε, επιλογή για κάποια παιδιά και όσον αφορά την εργασιακή διαδικασία. Είναι ένα μάθημα, θα μου πείτε, δεν είναι μια κατεύθυνση, αλλά σίγουρα δίνει ένα στίγμα ότι έχει έναν εξελιγμένο οδηγό σπουδών με βάση τις ανάγκες της αγοράς. Στατιστικής και ασφαλιστικής στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, και αυτό μια πολύ ωραία πρόταση με πολύ καλή απορρόφηση στην αγορά εργασίας. Ένα εξαιρετικό τμήμα που δίνει πολύ δυναμικά επαγγελματικά δικαιώματα των μηχανικών επιστήμης υλικών στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Και για εμάς τους μαθηματικούς, όσοι μαθηματικοί είναι και στην παρέα μας, μπορούν να το επιβεβαιώσουν από τους καθηγητές. Το τμήμα μαθηματικών σε πολλές πόλεις βέβαια. Το σημαντικό για εμάς είναι η διεπιστημονικότητα. Δεν είναι κάτι άλλο. Δεν το λέω με τη λογική μόνο της αγάπης προς την επιστήμη, που αρκετοί το έχουν τα παιδιά και θέλουν να ασχοληθούν με την επιστήμη αυτή, αλλά και η δυνατότητα που δίνει να οδηγηθούμε σε πολύ διαφορετικούς επαγγελματικούς κλάδους. Και όσοι είμαστε καθηγητές σήμερα στην παρέα και θυμόμαστε τους φίλους και τις φίλες που σπουδάσαμε μαζί, νομίζω θα συμφωνήσουν ότι ένα μικρό ποσοστό πήγε στην εκπαίδευση, που αγαπούσαμε την εκπαίδευση. Όλοι οι υπόλοιποι δραστηριοποιήθηκαν σε διαφορετικούς επαγγελματικούς χώρους. Λοιπόν, το πεδίο υγείας και ζωής, ένα πεδίο το οποίο είναι πολύ ωραίο για συζήτηση, θα έλεγα, γιατί οι περισσότεροι γονείς έχουν στο μυαλό τους τα δικά τους χρόνια, όπου τότε για να μπορέσει ουσιαστικά κάποιος να σταδιοδρομήσει στο κομμάτι των επιστημών, είχε στο μυαλό του μόνο την ιατρική, τη φαρμακευτική και την οδοντιατρική. Πλέον αυτό άλλαξε. Και άλλαξε και στις επιλογές των παιδιών, άλλαξε και στην επαγγελματική σταδιοδρομία, άλλαξε παντού. Ο κλάδος υγείας είναι πολύ δυναμικός γενικότερα πλέον. Προφανώς υπάρχουν οι επιλογές οι οποίες σχετίζονται με την ιατρική, οδοντιατρική. Μια εξαιρετική επιλογή για εμάς. Η κτηνιατρική. Γιατί? Γιατί αν σου αρέσει το αντικείμενο να ασχοληθείς με τα ζώα, βγαίνουν πάρα πολύ λίγοι στη χώρα μας, μόνο 2 τμήματα. Άρα έχει άμεση απορρόφηση στην αγορά εργασίας. Δεν είναι όμως μόνο αυτές οι διαδρομές, είναι ο χώρος έρευνας, βιολογία, χημεία, μοριακής βιολογίας και μοριακής γενετικής. Πολλές διαφορετικές επιλογές και άλλες προτάσεις μέσα από το χώρο της υγείας και της πρόνοιας, εργοθεραπεία και λογοθεραπεία, και εδώ όπως και στην κτηνιατρική, πολύ λίγοι απόφοιτοι, γιατί έχουμε 2 και 3 τμήματα, εργοθεραπεία Αθήνα από το Λεμαΐδα, λογοθεραπεία Καλαμάτα, Πάτρα και Γιάννενα. Οπότε οι ανάγκες είναι πολύ σημαντικές στον χώρο της ηθικής αγωγής, αλλά και στους ενήλικες, όσον αφορά την αποκατάσταση σε αρκετές περιπτώσεις. Με ευτική, νοσηλευτική, φυσικοθεραπεία, πολλές διαφορετικές προτάσεις, οι οποίες η απορρόφηση στην αγορά εργασίας είναι πολύ θετική. Πάμε να δούμε και εδώ κάποιες επιλογές. Προφανώς μια επιλογή η ιατρική στο Πανεπιστήμιο Πατρών με την υψηλή βάση. Θεωρούμε ότι, όπως είπαμε και πριν, οι βαθμολογίες θα είναι λίγο πιο χαμηλές. Το μοριακής βιολογίας και γενετικής, μια πρόταση λίγο εξειδικευμένη θα έλεγα, αλλά πολύ ωραία όσον αφορά το συγκεκριμένο χώρο, που αποτελεί μια δυναμική επιλογή για τα παιδιά. Η φαρμακευτική δεν είναι πλέον όπως ήταν στο παρελθόν μόνο να γίνω φαρμακοποιός. Υπάρχουν πλέον και άλλες προτάσεις, υπάρχουν και άλλες επιλογές στον χώρο της έρευνας, τις οποίες πολλά παιδιά μπαίνουν στη διαδικασία να τις αναζητήσουν. Το κτηνιατρική, στο οποίο αναφέραμε και πριν και σχετίζεται έτσι με την απορρόφηση στην αγορά εργασίας. Τα τμήματα φυσικοθεραπείας, μια δυναμική και αυτή η επιλογή θα έλεγα για τα παιδιά, με τη βάση της στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής στα 15.825, και προτάσεις οι οποίες έχουν χαμηλότερη βάση εισαγωγής, αρκετά δυναμική θα έλεγα, όπως το εργοθεραπείας στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας με 12.653 μόρια στην Πτολεμαΐδα, το λογοθεραπείας στο Πανεπιστήμιο Πατρών με 12.556. Νομίζω ότι όλοι γνωρίζετε πλέον τις ανάγκες για αυτές τις επιστήμες. Το τμήμα χημείας, ψηλή βάση το χημείας, γιατί το ανεβάζουν αρκετά τα παιδιά από το πεδίο υγείας και ζωής. Οπότε λίγο δυσκολεύει τους μαθητές από τις θετικές σπουδές να το επιλέξουν, γιατί με αυτή τη βαθμολογία λένε μπορώ να επιλέξω μια επιστήμη μηχανικών. Έτσι λίγο για να δούμε και αυτά τα tips τα οποία σχετίζονται με τα κοινά τμήματα. Πώς επιλέγει κάποιος. Μια πρόταση η οποία σχετίζεται με τη διαιτολογία, δεν την ανέφερα πριν, και τη διατροφή στο χαροκόπιο, με μια βάση θα έλεγα αρκετά ψηλή σε πρώτη φάση στο χαροκόπιο, αλλά και με άλλες επιλογές με χαμηλότερη βαθμολογία, με 16.782 μόρια, και το παιδαγωγικό της ειδικής αγωγής στο Βόλο, για όσα παιδιά θέλουν να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο χώρο. Είναι παντού βέβαια, αλλά συνήθως πάνε τα παιδιά από το πεδίο των υγείας και των ανθρωπιστικών, με μια πρόταση η οποία κυμαίνεται στα 14.150 μόρια. Εδώ απλά, παιδιά, να το κάνουμε επειδή το θέλουμε και το αγαπάμε. Το λέμε γιατί η συγκεκριμένη σχολή είναι μια σχολή η οποία για μας είναι λειτουργήμα.
το να μπορέσεις να ασχοληθείς με τον συγκεκριμένο χώρο, με τα πολλά έτσι, θετικά που έχει, αλλά και τις δυσκολίες που έχει στην αγορά εργασίας. Και τέλος, το πεδίο το οποίο θεωρώ ότι αφορά το μεγαλύτερο ποσοστό των μαθητών, το πεδίο οικονομίας και πληροφορικής, οικονομία, πληροφορική, διοίκηση επιχειρήσεων, ομαδοποίηση πάλι βλέπετε των επιλογών, εμπόριο, δημόσιες σχέσεις, στρατιωτικές και αστυνομικές σχολές και ναυτιλιακές σπουδές. Ναυτιλιακές σπουδές οι οποίες σχετίζονται με τη διοίκηση ναυτιλιακών εταιριών, μια και εδώ θα έλεγα πολύ ιδιαίτερη περίπτωση επιλογής. Η χώρα μας είναι μια από τις μεγαλύτερες δυνάμεις στον χώρο της ναυτιλίας και πολλά παιδιά θέλουν και ασχολούνται πολύ δυναμικά πλέον σε αυτό το χώρο. Εδώ προτάσεις πλέον υψηλή βαθμολογία σχετίζεται με το διοικητικής επιστήμης και τεχνολογίας. Ένα εξαιρετικό τμήμα με διεπιστημονικότητα όσον αφορά τον οδηγό σπουδών του, με πληροφορική, οικονομικά, με σημαντικές επιλογές. Δεν πειράζει. Παρακαλώ, μην το σκέφτεστε. Το marketing και επικοινωνία, μια εξαιρετική ακόμα σχολή. Εδώ να πούμε ότι απλά το marketing, όπως και κάποιες άλλες προτάσεις που αναφέραμε, είναι πραγματικά ίσως το μοναδικό τμήμα το οποίο έχει αποκλειστικά οδηγό σπουδών σε αυτή την επιλογή. Υπάρχουν κάποιες ακόμα προτάσεις, όπως είπαμε, ψηφιακών μέσων και επικοινωνίας. Υπάρχει μια πρόταση που θα δώσουμε στη συνέχεια στο Διεθνές Πανεπιστήμιο που σχετίζεται με το marketing και τον τουρισμό, διοίκηση marketing και τουρισμού. Ένα εξαιρετικό τμήμα το οποίο και αυτό έχει πολύ καλή απορρόφηση στην αγορά εργασίας. Και θα έλεγα ένα θετικό στοιχείο που έχουμε παρατηρήσει μέσα από επικοινωνία με αποφύτους, ότι θα έλεγα ότι έχουν και πολύ καλή πρακτική. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι συνήθως τα παιδιά μπαίνουν σε κάποιες συνεργαζόμενες εταιρείες πρακτικής, η οποία συνέχεια θα τους απορροφήσει και θα τους δώσει το πρώτο βήμα της επαγγελματικής του σταδιοδρομίας. Τμήματα οικονομικών επιστημών συνολικά. Οι οικονομικές επιστήμες ξέρετε ότι αποτελούν ένα τεράστιο εύρος επιλογών, είτε με τη θεωρητική προσέγγιση της οικονομικής επιστήμης, είτε με λίγο πιο στοχευμένα, όπως λογιστική, χρηματοοικονομικά, χρηματοοικονομικής και τραπεζικής, που υπάρχουν στα δύο οικονομικά πανεπιστήμια της χώρας μας και προφανώς σε κάποιες ακόμα επιλογές περιφερειακές. Τμήματα πληροφορικής ή τμήμα πληροφορικής ψηφιακών συστημάτων, όπου και εδώ έχουμε σχεδόν όλο το εύρος των προτάσεων στον χώρο της πληροφορικής. Πολλά τμήματα στη χώρα μας πληροφορικής για τα παιδιά, τα οποία όσοι τους ταιριάζει και αγαπούν αυτό το χώρο, με την εξειδίκευση που θα κάνουν, θα σταδιοδρομήσουν πολύ θετικά στην αγορά εργασίας στον χώρο της πληροφορικής. Μία αγαπημένη σχολή, την οποία θα ήθελα να δείτε, την έχω στο νούμερο 10 βέβαια, αλλά όπως καταλαβαίνετε η αριθμίση είναι τυχαία, δεν θεωρούμε κάποια, όχι τυχαία μάλλον, σε μια σειρά, δεν θεωρούμε κάποια καλύτερη ή λιγότερο καλή. Εμείς θεωρούμε ότι όλες οι σχολές σχετίζονται με τα θέλω σας. Όμως θα πάω λίγο ανάποδα εδώ, ότι μια σχολή που πάντοτε εκτιμούσα ιδιαίτερα ήταν η Επιστήμη Υπολογιστών, που είναι μια παλιά σχολή, θα έλεγα, στον χώρο της πληροφορικής, από τις πρώτες, η οποία ήταν και η πρώτη που είχε και διασύνδεση με το Ινστιτούτο Πληροφορικής, ένα εξαιρετικό τμήμα και έρευνα στον χώρο της πληροφορικής. Ας δούμε μια σχολή όμως με χαμηλή βαθμολογία, σε έναν χώρο που όλοι βλέπουμε και γνωρίζουμε τα logistics ότι έχουν άνθηση στην αγορά εργασίας, η διοίκηση εφοδιαστικής αλυσίδας. Βλέπετε με 11.480 μόρια με ένα άλλο τμήμα το οποίο σχετίζεται με το marketing, η διοίκηση οργανισμών marketing και τουρισμού, και ένα εξαιρετικό πάλι τμήμα στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου με πολύ καλές προδιαγραφές για την απορρόφηση στην αγορά εργασίας, το πολιτισμικής επιστήμης και τεχνολογίας, και με βάση η οποία κυμαίνεται στα 8.935 μόρια. Τώρα, όλες αυτές οι επιλογές, εκτός βέβαια από τις ανθρωπιστικές σπουδές, είναι επιλογές οι οποίες παρέχονται και στο επαγγελματικό λύκειο. Να το θυμίσουμε αυτό. Αν υπάρχουν παιδιά σε αυτούς τους 9 τομείς σπουδών και την κοινή ομάδα η οποία παρέχεται σε όλους, προκειμένου να μπορέσουν να περάσουν με την αντίστοιχη ποσόστοση σε πολύ λιγότερες επιλογές, βέβαια, έχουμε πει. Το έχουμε αναλύσει και σε προηγούμενες ημερίδες αυτήν την ιδιαιτερότητα, ότι έχουμε 4 επιστημονικά παιδεία στο γενικό, άρα ανοίγουμε το εύρος των επιλογών. Έχουμε 9 τομείς σπουδών στο επαγγελματικό λύκειο, άρα αυτόματα μας δίνει τη δυνατότητα για λιγότερες επιλογές, πιο στοχευμένες πλέον. Αλλά και πάλι με βάση αυτή την επιλογή που έχουμε κάνει, αναζητούμε επιλογές και στο Unicate μπορείτε να δείτε όλες τις επιλογές που υπάρχουν. Και πάμε λίγο να μιλήσουμε για αυτό το σημαντικό θέμα, το οποίο σχετίζεται με τις μεταγραφές και τις μετακινήσεις. Έχοντας κάνει μια ομαδοποίηση, έχοντας κάνει μια επιλογή, και με βάση βέβαια τα μόρια τα οποία έχουμε, νομίζω ότι κάνουμε τις βέλτιστες επιλογές μέσα από αυτή τη συζήτηση και την προσέγγιση την οποία
έχουμε ήδη αναλύσει με την αναζήτηση, με τα θέλω, με την ομαδοποίηση, με την προσοχή στη σειρά αρρύθμιση. Πάμε να δούμε και τις μεταγραφές. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια το κομμάτι των μεταγραφών άλλαξε. Γιατί παλαιότερα είχαμε τη λογική εμείς ότι μπορεί να πάρει μεταγραφή οποιοδήποτε οπουδήποτε. Αυτό πλέον δεν ισχύει. Δεν ισχύει και θεωρούμε ότι αποτελεί και μία από τις πολύ καλές αλλαγές που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια από το Υπουργείο. Μιας έχει βάλει κάποιες πολύ βασικές προϋποθέσεις στις κύριες κατηγορίες όσον αφορά την δυνατότητα μεταγραφής ενός παιδιού από ένα μέρος σε ένα άλλο. Να το πω λίγο πιο απλά, κυρίως στον τόπο κατοικίας του. Έτσι, από ένα μέρος στον τόπο κατοικίας του. Έχουμε ουσιαστικά τις μεταγραφές και τις μετακινήσεις. Οι μεταγραφές οι οποίες έχουν για τις δύο βασικές κατηγορίες των οικονομικοκοινωνικών κριτηρίων και των αδερφών προπτυχιακών έχουν δύο βασικές προϋποθέσεις στην αντιστοιχεία των τμήματων. Πολύ σημαντικό. Δεν παίρνεις από οπουδήποτε, από ένα οποιοδήποτε τμήμα πληροφορικής. Στο πληροφορική, στο ΑΠΘ που δώσαμε πριν το παράδειγμα που έχει μια πολύ ψηλή βάση μεταγραφή, πρέπει να υπάρχει αντιστοιχεία. Τις επόμενες μέρες αυτές οι αντιστοιχίες θα ανακοινωθούν ξανά. Ίσως υπάρχουν κάποιες αλλαγές. Ωραία. Δεν σημαίνει, να δώσουμε το παράδειγμα ότι αν έχω μια ακριβώς ίδια σε τίτλο σχολή, δεν σημαίνει ότι έχω και αντιστοιχεία. Δηλαδή, τα τμήματα μαθηματικών, για να δώσω το παράδειγμα της δικής μας επιστήμης, τα καινούργια τμήματα Καστοριάς και Λαμίας δεν είχαν αντιστοιχεία την περσινή σχολική χρονιά με τα υπόλοιπα τμήματα, τα παλαιότερα, στην δυνατότητα μεταγραφής. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό για εμάς, το οποίο και αυτό αποτελούσε ένα σημείο συζήτηση, είναι η λεγόμενη βάση μεταγραφής. Δηλαδή, ναι, όλα αυτά μπορούμε να τα συζητήσουμε, θα τα αναλύσουμε όσον αφορά τα επαγγελματικά δικαιώματα και μπορείτε όλα αυτά να τα βρείτε και στο Unigate με βάση το κάθε τμήμα ξεχωριστά. Η βάση μεταγραφής, η οποία τι εκφράζει, να το εξηγήσουμε λίγο στα παιδιά. Ένας μαθητής ο οποίος θα μπει σε μια σχολή με μια συγκεκριμένη τιμή μορίων, προκειμένου να μπορέσει να αιτηθεί τη μεταγραφή του σε ένα αντίστοιχο τμήμα, είναι δύο οι προϋποθέσεις, θα πρέπει η βαθμολογία του να απέχει 2.750 μόρια από την βάση εισαγωγής στην οποία θέλει να πάρει μεταγραφή. Δηλαδή, αν εγώ έχω περάσει σε μια σχολή με 15.000 μόρια, για να μπορέσω να αιτηθώ τη μεταγραφή μου σε ένα τμήμα στο οποίο είναι αντίστοιχο με αυτό στο οποίο βρίσκομαι εγώ, θα πρέπει η βάση της να είναι μέχρι 17.750 μόρια. Αν ήταν 18.050, άρα απήχαμε 3.050 μόρια, δεν θα μπορούσα να αιτηθώ τη μεταγραφή. Πολύ σημαντικές και οι δύο προϋποθέσεις, γιατί μπορούμε πλέον να περιορίσουμε αυτές τις σημαντικές αλλαγές οι οποίες υπάρχουν. Για το υπάλληλο θα μπορούσαμε να μιλήσουμε λίγο πιο στοχευμένα όσον αφορά τις επιλογές. Θα επιστρέψουμε σε λίγο για να μπορέσουμε να κάνουμε μια κουβέντα και εκεί. Λοιπόν, οπότε ο φοιτητής μπορεί να αιτηθεί έως 2 τμήματα διαφορετικών ΑΕ. Πολύ προσοχή σε αυτό. Και πάμε να δούμε λίγο ποιοι δεν μπορούν να πάρουν μεταγραφή. Δεν έχουν δικαίωμα μεταγραφή όσοι έχουν λάβει ήδη μεταγραφή ή μετακίνηση σε κάποιο άλλο τμήμα του ίδιου επιστημονικού πεδίου. Όσοι έχουν υπερβεί το κανονικό χρόνο φοιτησης, αθλητές οι οποίοι σύγχυσαν στη τριτοβάθμια με διάκριση και τέκνα Ελλήνου του εξωτερικού. Γενικότερα, όλα αυτά τα ΦΕΚ, αν θέλετε, μπορούμε να τα προωθήσουμε στα φροντιστήρια, προκειμένου έτσι να έχετε και μια πλήρη εικόνα για όλες τις επιλογές όσον αφορά αυτές τις σημαντικές λεπτομέρειες. Τώρα, οι μεταγραφές, όπως είπαμε πριν, ουσιαστικά έχουν δύο μεγάλες κατηγορίες. Η πρώτη έχει να κάνει με τον ποσοτικό περιορισμό, εκεί που κυρίως ουσιαστικά λειτουργούμε με τα οικονομικοκοινωνικά κριτήρια. Ναι, πείτε μου παρακαλώ και απλά μπορώ να απαντήσω στη συνέχεια. Γράψτε την ερώτησή σας, εννοείται. Εδώ ουσιαστικά έχουμε ένα ποσοτικό περιορισμό της τάξης του 15%. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι σε κάθε τμήμα το οποίο υπάρχει ένας αριθμός ακτέων, έχουμε και έξτρα έναν αριθμό παιδιών τα οποία θα μπουν για μεταγραφή της τάξης του 15%. Άρα, αν ένα τμήμα έχει 200 ακτέους, θα πάρουμε και 30 ακόμα φοιτητές μέσω των μεταγραφών. Εδώ έχουμε τα λεγόμενα κριτήρια, κοινωνικο-εισοδηματικά κριτήρια, τα οποία σχετίζονται με οικονομικά δεδομένα και κοινωνικά κριτήρια, προβλήματα υγείας κ.ο.κ. Πώς λειτουργούν τα εισοδηματικά κριτήρια? Αρχικά, αυτό το οποίο θα πρότεινα σε όλους σας, γιατί είναι ένα θέμα γενικότερα συζήτησης, είναι όταν θα έρθει η ώρα να συμβουλευτείτε το λογιστή σας. Πολύ σημαντικό αυτό, για να μπορέσουμε να έχουμε την ακριβή τιμή σε αυτά τα οποία θα σας αναφέρω. Να σας πω και κάτι ακόμα που θέλω να το έχετε στο μυαλό σας, ότι ναι, μεν συζητάμε για τις μεταγραφές αυτή τη στιγμή, αλλά τα ΦΕΚ των μεταγραφών βγαίνουν στη χρονιά που έχετε μπει. Άρα, δηλαδή, το ΦΕΚ το οποίο θα αφορά εσάς θα ανακοινωθεί
με τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά. Θεωρητικά, βέβαια, δεν θα έχουμε σημαντικές αλλαγές, απλά σας το λέω για να το έχετε στο μυαλό σας. Πρακτικά, πώς λειτουργούμε? Βρίσκουμε προφανώς τη φορολογική δήλωση, η οποία έχει δημιουργηθεί από κάθε οικογένεια, και βρίσκουμε το κατακεφαλήν εισόδημα στο μέσο όρο της φορολογίας του εισοδήματος σε βάθος τριετίας. Δηλαδή, έχουμε 50, 60 και 80.000, αθροίζουμε, διαιρούμε δια του 3, βγαίνει μια τιμή και διαιρούμε δια των μελών της οικογένειας. Πολύ προσοχή σε αυτό, για να προκύψει το κατακεφαλήν εισόδημα. Άρα εσείς θα ζητήσετε από το λογιστή σας να σας πει το κατακεφαλήν εισόδημα για την οικογενειακή σας, για την οικογενειακό σας φορολογικό εισόδημα. Προκειμένου να μπορέσουμε τώρα να δούμε, με βάση τα οικονομικά κριτήρια, πόσα μόρια μπορείτε να πάρετε, πόσους πόντους όπως ορίζουμε εμείς, για να μην μπερδέψουμε με τα μόρια της εισαγωγής. Προσέξτε λίγο, όλα αυτά αθροίζονται στο τέλος. Άρα, ένα παιδί του οποίου η οικογένεια προκύπτει το κατακεφαλήν εισόδημα από 0 έως 3.000 ευρώ θα πάρει 6 μόρια, από 3.000 0,0001 αυτό το οποίο γράψει ουσιαστικά, αλλά 3.001 ας πούμε εμείς ως 6.000 κατακεφαλήν εισόδημα έχουμε 4 μόρια, από 6.001 έως 9.000 έχουμε 3 μόρια και από 9 έως 12 έχουμε 2 μόρια. Τώρα, εδώ ουσιαστικά παίρνουμε την πρώτη τιμή μορίων σε κάθε περίπτωση. Αν το ετήσιο φοροκατακεφαλήν εισόδημα είναι παραπάνω από 12.000 ευρώ, δεν θα πάρουμε κάποιο μόριο μέσα από τα οικονομικο-κοινωνικά κριτήρια. Και ανάλογα με την περίπτωση, ο καθένας από εμάς, από τα παιδιά, συγγνώμη, μάλλον, παίρνει μια τιμή μορίων. Τώρα, εξαρτάται το πώς έχει εισαχθεί το παιδί. Θα σας το αναλύσω σε λίγο. Λοιπόν, πάμε λίγο να το δούμε εδώ. Έχουμε 2 μόρια τα οποία προκύπτουν με βάση τα κοινωνικά κριτήρια. Δηλαδή 2 μόρια σαν μέλος πολύτεκνης οικογένειας. Συν 0,5 για κάθε τέκνο, δηλαδή για κάθε παιδί το οποίο είναι κάτω των 25 ετών. Άρα πρακτικά μια πολύτεκνη οικογένεια θα μπορέσει ουσιαστικά το παιδί να πάρει 2 μόρια συν 0,5 για κάθε ακόμα μέλος. Αν είναι τρίτεκνη οικογένεια, έχουμε 1,5 μόριο συν 0,5 για κάθε τέκνο. Άρα στην περίπτωση τρίτεκνης οικογένειας το παιδί θα πάρει 2,5 μόρια. Ένα μόριο για προβλήματα υγείας γονέων και αδερφών με ποσοστό αναπηρίας άνω του 67%. 5 μόρια για παιδιά τα οποία είναι ορφανά και από τους 2 γονείς. 2 μόρια αν ένα παιδί έχει χάσει τον ένα από τους 2 γονείς. Και άλλα 2 μόρια αν είναι τέκνο άγαμο γονέα. Όχι αν έχουν χωρίσει όμως. Δεν είναι αυτό στην διαδικασία. Αν ένα παιδάκι ουσιαστικά έχει μεγαλώσει σε όλη τη διάρκεια της πορείας του μόνο με τον άγαμο γονέα. Από εδώ ουσιαστικά, όπως καταλαβαίνετε, μπορούμε να αθροίσουμε μόρια. Μπορούμε να αθροίσουμε μόρια και ανάλογα με τα μόρια τα οποία έχουμε θα αξιολογηθούμε και για αυτές τις θέσεις όποιος έχει τα υψηλότερα μόρια θα μπορέσει ουσιαστικά να πάρει τις διαθέσιμες θέσεις οι οποίες παρέχονται στα παιδιά. Η πρώτη μεγάλη κατηγορία, επομένως, σχετίζεται με τη μοριοδότηση, με την άθροιση μορίων ανάλογα με τα οικονομικά και κοινωνικά κριτήρια, στα οποία αναφέραμε και πριν ως επιτοπλίστων με τα οικονομικά και τα κοινωνικά για τα μέλη πολύτεκνων οικογενειών και τη φορολογική δήλωση, και κάποια ζητήματα υγείας τα οποία μπορεί να υπάρχουν από γονείς, αδέρφια και η περίπτωση απώλειας κάποιων ή και από τους 2 γονείς. Η δεύτερη μεγάλη κατηγορία είναι η μεταγραφή αδερφών προπτυχιακών φοιτητών στα ΑΕΗ και στα ανώτερες ακαδημίες. Εδώ, προκειμένου να μπορέσουν ουσιαστικά να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, τα αδέρφια θα πρέπει να σπουδάζουν σε τμήματα τα οποία εδραίουν σε διαφορετικές περιφερειακές ενότητες, όπου δεν μένουν μόνιμα οι γονείς τους τα ίδια ή οι γονείς τους δεν έχουν πλήρη κυριότητα κατοικίας ή επικαρπία κατοικίας. Πρέπει να γίνει έτσι αποκλειστικά κατά το πρώτο έτος των σπουδών και το κατακεφαλήν εισόδημα να μην υπερβαίνει τις 12.500 ευρώ. Άρα, και εδώ έχουμε πρακτικά 2 κατηγορίες. Η μία κατηγορία στην οποία είμαστε από 5 έως 12.500 ευρώ και η δεύτερη κατηγορία στην οποία είναι κάτω από 5.000 ευρώ και θα τις αναλύσουμε αμέσως τώρα. Άρα, στη μεταγραφή των μεταδερφών προπτυχιακών φοιτητών, όταν υπερβαίνουμε το κατακεφαλήν εισόδημα των 12.500 δεν μπορούμε να πάρουμε μεταγραφή. Όταν έχουμε 2 άλλες κατηγορίες, κατακεφαλήν εισόδημα ως 12.500 ευρώ και ως 5.000 ευρώ, υπάρχει εξής ιδιαιτερότητα.
Όταν έχουμε κατακεφαλήν εισόδημα ως 12.500 ευρώ, η πρώτη μας διαδικασία είναι να πάμε σε ένα αντίστοιχο τμήμα το οποίο εδρεύει στην περιφερειακή ενότητα φοιτησης του αδερφού. Άρα, βρίσκεται το παιδί το οποίο θα μπει τώρα με το καλό στο πανεπιστήμιο σε μία πόλη. Η πρώτη επιλογή που του παρέχεται είναι να πάει σε ένα αντίστοιχο τμήμα το οποίο βρίσκεται στην περιφερειακή ενότητα που είναι ο αδερφός του ή η αδερφή του. Αν δεν υπάρχει αντίστοιχο τμήμα το οποίο βρίσκεται στην περιφερειακή ενότητα στην οποία φοιτάει ο αδερφός του, θα πάει εκεί που είναι οι γονείς του. Και αν δεν πληρούνται κανένα από τα παραπάνω κριτήρια, και με την προϋπόθεση, όπως είπαμε και πριν, ότι ο ένας από τα αδέρφια βρίσκεται στο πρώτο έτος, μπορούν και τα δύο αδέρφια να φύγουν μαζί και να πάνε σε μια περιοχή που υπάρχουν αντίστοιχα τμήματα και των δύο σχολών, αλλά να μην είναι στην Αθήνα, στην Αττική και στη Θεσσαλονίκη. Άρα, 3 βασικοί πυλώνες, πάνω στους οποίους, με τη σειρά την οποία αναφέρουμε, δίνει τη δυνατότητα ένα παιδί να μετακινηθεί όταν έχει έναν αδερφό που φοιτεί σε ένα άλλο μέρος. Προφανώς είναι η διάθεση της πολιτείας να μην είναι τα παιδιά διασκορπισμένα και για οικονομικούς λόγους προφανώς, έτσι, σε διαφορετικές πόλεις. Άρα έχουμε αυτή τη διαδικασία η οποία δίνει τη δυνατότητα στα παιδιά να μετακινηθούν είτε εκεί που σπουδάζει ο πρώτος, είτε να έρθει στον τόπο κατοικίας ή να πάνε και οι δύο κάπου αλλού πλην Αθήνας και Θεσσαλονίκης. Και η δεύτερη περίπτωση όπου μπορούν να μετακινηθούν με κάτω από 5.000 και τα δύο στον τόπο κατοικίας των οικογενειών. Τώρα, παράλληλο μηχανογραφικό. Εννοείται ότι θα συζητήσουμε για τα θέματα των μεταγραφών και στη συνέχεια. Παράλληλο μηχανογραφικό, επαγγελματική κατάρτιση. Μια δεύτερη πρόταση η οποία δίνεται στα παιδιά. Εγώ θα πρότεινα όλα τα παιδιά, εντάξει, εκτός από κάποιους που είναι πάρα πολύ στοχευμένους και γνωρίζουν ότι μπορούν να εισαχθούν σε κάποια τμήματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, να μπουν στη διαδικασία και το παράλληλο μηχανογραφικό. Τα δημόσια ΑΣΕΚ, όπως λέγονται πλέον, τις ανώτερες σχολές επαγγελματικής κατάρτισης, η οποία δίνει τη δυνατότητα στα παιδιά να μπορέσουν να εισαχθούν στα δημόσια ΙΕΚ, όπως είπαμε, με εξαιρετικές ειδικότητες, με απορρόφηση στην αγορά εργασίας. Η επαγγελματική κατάρτιση έχουμε αναφέρει πολλές φορές εμείς ότι θα πρέπει να αποτελέσει μια δυναμική επιλογή για το μέλλον της επαγγελματικής σταδιοδρομίας στη χώρα μας. Υπάρχουν ουσιαστικά προτάσεις σε διάφορες περιφέρειες. Προσοχή ότι δεν έχουν όλα τα δημόσια ΙΕΚ, ας τα λέμε ακόμα έτσι, μιας και έχουμε συνηθίσει αυτή την έκφραση, δεν έχουν όλα τα δημόσια ΙΕΚ, όλες προφανώς τις ειδικότητες. Έτσι, υπάρχει μια στόχευση ανάλογα με την... καθένα από αυτά έχει κάποιες συγκεκριμένες ειδικότητες, οπότε όταν ανοίγει και το συγκεκριμένο μηχανογραφικό δίνει τη δυνατότητα να επιλέξουμε με βάση εδώ στην Αθήνα κάποιες περιοχές, κάποιες πόλεις και γενικότερα σε όλη την επικράτεια την ειδικότητα που επιθυμούμε. Μπορούν να το κάνουν και τα παιδιά τα οποία δεν δώσαν πανελλαδικές, να το θυμίσουμε αυτό. Και ουσιαστικά εδώ πέρα μπαίνουμε με τη λογική του απολυτηρίου, με τον βαθμό του απολυτηρίου. Και εδώ, παιδιά, πλέον υπάρχει δυναμική, έτσι. Υπάρχουν παιδιά τα οποία μπαίνουν στη διαδικασία του παράλληλου μηχανογραφικού. Εμείς ξαναλέω ότι το προτείνουμε, γιατί θεωρούμε ότι η επαγγελματική κατάρτιση αποτελεί μια δυναμική επιλογή. Και τέλος, όσον αφορά το δικό μου κομμάτι, και εννοείται ότι θα επιστρέψουμε για τις ερωτήσεις, το μηχανογραφικό της Κύπρου, όπου εδώ ουσιαστικά δίνονται 2 επιλογές, το Πανεπιστήμιο της Κύπρου και το Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο, με λιγότερες προφανώς επλήθος επιλογές, αλλά θεωρώ πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να το έχουμε στο μυαλό μας. Δώσε μου ένα δευτερόλεπτο και θα ολοκληρώσω και θα σου απαντήσω, Ιωάννα. Πρακτικά μέσα από τη διαδικασία λιγότερων επιλογών, όπου θα μπορέσουν τα παιδιά να μπουν βέβαια σε περίπου το ίδιο στυλ σπουδών, ιατρική, ψυχολογία, μαθήματα μηχανικών, έχουν όλες τις επιλογές, προκειμένου να μπορέσουν ουσιαστικά να εισαχθούν σε ένα αντίστοιχο τμήμα. Βέβαια, να πούμε ότι δεν έχουμε κάποια φοβερή διαφορά στις βάσεις στο μηχανογραφικό της Κύπρου, έτσι, γιατί οι θέσεις είναι λίγες, τα παιδιά πάλι τις ίδιες επιλογές κάνουν όσον αφορά τη ζήτηση, όπως ορίζουμε. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό να το έχουμε στο μυαλό μας για να μπορέσουμε να κάνουμε και εκεί αντίστοιχα την επιλογή μας. Είναι από 16 Ιουλίου έως 27 Ιουλίου. Προκειμένου να μπορέσουν ουσιαστικά τα παιδιά να δουν και αυτή την προοπτική που παρέχεται. Απλά αυτό το οποίο μου αναφέρεις λίγο, Ιωάννα, και αν θέλετε οποιοδήποτε ερώτημα μπορούμε να σας βοηθήσουμε και τηλεφωνικά βέβαια, έτσι, γιατί είναι λίγο πιο στοχευμένες μερικές φορές οι ερωτήσεις για τα μηχανογραφικά. Λέτε ότι είμαι το μεγαλύτερο παιδί και είμαστε τρίτεκνοι. Αν καταλαβαίνω καλά, γιατί τώρα
είναι ένα θέμα το οποίο θέλω να το συζητήσουμε λίγο πιο αναλυτικά. Εσείς θα πρέπει να επιλέξετε τον τρόπο με τον οποίο θα ζητήσει τη μεταγραφή. Δηλαδή, θα είναι ή τα εισοδηματικά κριτήρια, ή θα είναι το κομμάτι των αδερφών. Απλά στα αδέρφια θα πρέπει να μπούμε στη διαδικασία θα πρέπει να μπούμε στη διαδικασία των 2 κατηγοριών μέχρι το 10,5 ή λιγότερες από 5.000 μόρια. Εδώ θέλει προσοχή. Απλά πρόσεξε λίγο. Πρέπει το ένα από τα παιδιά να είναι στο πρώτο έτος. Αυτό που είπαμε και πριν, έτσι. Όσον αφορά τη μετακίνηση. Την δυνατότητα να μεταγραφείς. Υπάρχει και η μετακίνηση, όπου τα παιδιά μπορούν μέσα από αυτή τη διαδικασία να επιλέξουν ένα τμήμα, αν δεν μπορέσουν να πάρουν τη μεταγραφή, όπως αναλύσαμε πριν από λίγο, σε τμήμα στο οποίο δεν είναι αντίστοιχο, αλλά έχουν πιάσει τα μόρια και το έχουν δηλώσει στο μηχανογραφικό. Άρα προσοχή σε αυτό, να μπορέσουμε να μπει σε μια διαδικασία το παιδί να κάνει την καλύτερη δυνατή επιλογή όσον αφορά την γενικότερα... Συγγνώμη. Συγγνώμη, με αφήστε λίγο διαφάνεια. Συγγνώμη πάλι. Προκειμένου ουσιαστικά το παιδί να έχει δηλώσει όλο αυτό το πλήθος των σχολών το οποίο ανήκουν στα ενδιαφέροντά του. Είναι μια διαφορετική προσέγγιση στον αφορά το κομμάτι των μετακινήσεων και θέλει λίγο προσοχή στη συγκεκριμένη διαδικασία, έχοντας πιάσει τα μόρια της σχολής και έχοντας δηλώσει τη συγκεκριμένη σχολή για να μπορέσω να μετακινηθώ στο συγκεκριμένο τμήμα. Κωστίνα, συνεχίσεις να μαζευτούν μερικές ερωτήσεις, τις οποίες θα απαντήσουμε σιγά σιγά. Ναι. Νομίζω ότι προσπαθώ να χρησιμοποιήσω τη δική σου παρουσίαση, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι μπορώ. Κάνω host, εντάξει, okay. Οπότε μπορώ να συνεχίσω από αυτό. Δεν μπορώ να ελέγξω την παρουσίαση. Δεν πειράζει, θα κάνω εγώ. Τώρα okay. Να το βγάλω αυτό, okay. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτάκι. Λοιπόν, να απαντήσω μια Κωστή, μια πρόχειρη ερώτηση. Ρωτάει ένα παιδί από ΕΠΑΛ πληροφορική τι προτείνεται, Πανεπιστήμιο Πάτρας ή Πολυτεχνείο Πάτρας. Αρχικά να πούμε το εξής για το ΕΠΑΛ, το οποίο ήθελα να το αναφέρω και συχνά το συζητάμε στο κομμάτι των επιλογών. Εγώ θα πρότεινα να πάτε σε τμήματα τα οποία πιστεύετε και νιώθετε ασφαλείς ότι μπορείτε να τα απεξέλθετε στους οδηγούς σπουδών. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί π.χ. είναι διαφορετικό το κομμάτι των μηχανικών και τα μαθήματα τα οποία υπάρχουν. Υπάρχουν δηλαδή μαθήματα τα οποία σχετίζονται με. Δεν μιλάω τώρα γενικώς για την πληροφορική, μιλάω γενικότερα, έτσι. Σχετίζονται, δηλαδή, δίνει τη δυνατότητα σε κάποιο παιδί από το επαγγελματικό λύκειο να περάσει στους μηχανολόγους ή στους ηλεκτρολόγους μηχανικούς. Εδώ έχουμε πάρα πολύ φυσική, έχουμε πάρα πολύ μαθηματικά, σε πολύ πιο υψηλό επίπεδο από αυτό το οποίο έχετε διαγωνιστεί. Η πληροφορική, βέβαια, είναι μια άλλη συζήτηση, γιατί μιλάμε για γλώσσες προγραμματισμού, οπότε εκεί μπορούμε να σταθούμε δυναμικά σε κάθε περίπτωση. Άρα, βλέπουμε τις δυνατότητες μας, κάνουμε αυτογνωσία όσον αφορά το. Ποιο είναι το επίπεδο μας αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι μπορώ να περάσω στην ιατρική, μιας και μου δίνεται αυτή η δυνατότητα. Και θα σας πω και κάτι για να το έχετε και θα θεωρώ ότι και οι φροντιστές οι οποίοι είναι σήμερα στην παρέα μας, οι συνάδελφοι θα συμφωνήσουν. Αν κάποιο παιδί θέλει πραγματικά να ακολουθήσει αυτό το δρόμο, δηλαδή ένα παιδί το οποίο θα ήθελε π.χ. να πάει στη φαρμακευτική, αλλά έχει κάνει ελάχιστα χημεία, έχει κάνει ελάχιστα βιολογία. Εγώ θα πρότεινα από τη στιγμή που το αγαπάει να το ακολουθήσει, αλλά να μπει σε ένα πρόγραμμα σπουδών το οποίο θα τον βοηθήσουν οι καθηγητές του στα φροντιστήριά μας, να αποκτήσει αυτό το υπόβαθρο για να σταθεί σαν φοιτητής. Το οποίο είναι το σημαντικότερο για εμάς, να μπορέσει σε αυτή την πορεία να ανταπεξέλθει και να μην μπει σε ένα τμήμα π.χ. Δίνει τη δυνατότητα σε κάποιο παιδί από το ΕΠΑΛ να περάσει στο τμήμα φυσικής. Ναι, εξαιρετική επιλογή, αλλά το επίπεδο γνώσεων το οποίο έχουμε πάρει σαν μαθητές φυσικής από το επαγγελματικό λύκειο είναι πάρα πολύ χαμηλό. Άρα θα βλέπουμε μαθήματα τα οποία μας είναι παντελώς άγνωστα. Και θέλει πάλι πάρα πολύ προσοχή στη συγκεκριμένη διαδικασία, προκειμένου να έχουμε την καλύτερη δυνατή επιλογή σε αυτό το κομμάτι. Κωστή, συγγνώμη τώρα και συνεχίζεις. Ναι, βεβαίως. Δεν ξέρω αν έχουν τελειώσει οι απορίες, γιατί τώρα θα μπούμε σε ένα λίγο διαφορετικό αντικείμενο που αφορά. Μπορούν να τις γράφουν και να απαντάμε στη συνέχεια, να απαντήσουμε στο τέλος. Βλέπω ότι η Μάρια έχει δώσει ένα χεράκι, άμα θέλεις να απαντήσεις. Γεια σας. Έχω και εγώ μια απορία. Θέλω να ρωτήσω τι ισχύει για τους αθλητές που έχουν διακριθεί και έχουν ένα ποσοστό της τάξης του 10%.
Εσείς ουσιαστικά συμπληρώνετε κανονικά το μηχανογραφικό. Μπαίνουμε στην πρώτη διαδικασία, όπως ορίζεται δηλαδή. Βγαίνουν οι βάσεις κανονικά και στη συνέχεια το Σεπτέμβριο επαναλαμβάνουμε, στέλνουμε πρακτικά με βάση τις ποσοστώσεις που έχετε κάποια έγγραφα και κάποιες αιτήσεις, έχοντας το μηχανογραφικό το οποίο έχουμε δουλέψει και βγαίνει πρακτικά μια δεύτερη διαλογή επιλογών. Και στη συνέχεια επιλέγεις τη σχολή στην οποία θα εισαχθείς, αν θα είναι αυτή που είχες μπει στην αρχή ή στη συνέχεια. Άρα από το Σεπτέμβριο. Όχι, κανονικά πάμε τώρα, πάμε κανονικά. Δηλώνουμε κανονικά τις σχολές μας, μπαίνουμε σε μια πρώτη σχολή και στη συνέχεια με βάση το Σεπτέμβριο ως επιτοπλίστων που γίνεται η συγκεκριμένη διαδικασία, στέλνουμε κάποια έγγραφα τα οποία σχετίζονται με την κατηγορία στην οποία βρισκόμαστε και το οποίο ζητείται από το Υπουργείο και μέσα από αυτή τη διαδικασία γίνεται μια διαλογή η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να εισαχθούμε, αν μπορέσουμε ουσιαστικά ανάλογα με την ποσόστοση που έχουμε και τα μόρια που έχουμε συγκεντρώσει, να έχουμε μια άλλη επιλογή την οποία. Αν θέλουμε, βέβαια, την κρατάμε έτσι, γιατί μπορεί να μείνουμε στην αρχική σχολή, να είμαστε ικανοποιημένοι από το πρώτο διάστημα φοιτησής μας και να μείνουμε εκεί. Μπορούμε κάπως να ξέρουμε αν πιάνουμε την άλλη επιλογή? Όχι, γιατί ξέρεις, εντάξει, μπορεί να έχει μια εικόνα, αλλά η αλήθεια είναι ότι πάντοτε είναι ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με τα μόρια. Τα μόρια ουσιαστικά τα οποία έχει εσύ, πρέπει να ξέρουμε αρχικά η σχολή που θα περάσει. Εντάξει, μπορούμε να έχουμε μια εικόνα, αλλά εσύ το μηχανογραφικό θα το στήσει με βάση τα θέλω σου. Δεν θα σε επηρεάσει αυτό το πράγμα. Αυτό θέλω να σου εξηγήσω. Θα το βάλεις με τη σειρά αρρύθμισης την οποία σε ενδιαφέρει και ανάλογα θα μπορέσεις ουσιαστικά μετά να χρησιμοποιήσεις τα μόρια τα οποία έχεις. Δεν θέλω να σε επηρεάσει, δηλαδή. Αυτό θέλω να σου πω σαν διαδικασία. Εσύ θα κάνεις το μηχανογραφικό σου κανονικά. Θα σου το πω λίγο διαφορετικά. Παιδιά, όλοι σας μάλλον, κάντε το μηχανογραφικό σας από τη στιγμή που σας παρέχει τη δυνατότητα μέσα από την ΕΒΕ, σαν να έχετε όλοι 20.000 μόρια. Εντάξει, υπό συνθήκες μπορεί να είναι ουτοπικό αυτό το οποίο λέω. Έτσι, ένα παιδί που έχει 15.000 μόρια να πάει να βάλει μια σχολή με 18.000 μόρια. Μεσοσταθμικά 15.000, έτσι, για να μην μπερδευόμαστε, γιατί είπαμε ότι υπάρχουν πλέον μεγάλος αριθμός μορίων. Όμως σίγουρα εσείς φτιάξτε το μηχανογραφικό σας όπως κρίνετε εσείς ότι είναι καλύτερο. Και στη συνέχεια, ανάλογα η διαδρομή θα σας απορρευτείτε. Okay. Νομίζω και η αδερφή μου είχε αντίστοιχα πέρσι. Η Μαριαλένα, δηλαδή, αντίστοιχα με την ίδια διαδικασία που είχαμε πέρσι. Στήσαμε ένα μηχανογραφικό το οποίο λειτουργήσε με βάση τα θέλω της. Με τη μετακίνηση, με την δεύτερη διαλογή ουσιαστικά μπήκε σε μια άλλη σχολή, την οποία είχε στο μυαλό της καλύτερα σαν βάση εισαγωγής. Την είχε πιο ψηλά δηλαδή στο μηχανογραφικό, οπότε της έδωσε τη δυνατότητα να πάρει αυτό το μπουστάρισμα και να πάει σε μια σχολή την οποία το συζητήσαμε αν ήθελε τελικά να μετακινηθεί και αποφάσισε να μετακινηθεί γιατί την αγαπούσε περισσότερο. Πάμε λίγο, έλα. Ωραία. Λοιπόν, πραγματικά μου κάνει εντύπωση κάθε φορά που ακούω το Θανάση και εγώ κάθομαι και σημειώνω, γιατί είναι το βάθος των γνώσεων του είναι πραγματικά απίστευτο. Όλες αυτές οι λεπτομέρειες σε ένα τόσο σύνθετο σύστημα και πραγματικά συγχαρητήρια, Θανάση. Λοιπόν, εγώ ως οικονομολόγος θα αναφερθώ λίγο σε κάποια πράγματα τα οποία αφορούν την αγορά εργασίας, κάποιους μεγάλους παράγοντες που επηρεάζουν τη ζωή μας, την οικονομία μας, τα επαγγέλματα και τις προοπτικές επαγγελμάτων και θα το συνδυάσω φυσικά με πανεπιστήμια, με τμήματα και κάποια άλλα πράγματα. Οποιαδήποτε στιγμή έχετε κάποια ερώτηση, μπορείτε να σηκώσετε ένα χεράκι και να το κάνουμε λίγο πιο διαδραστικό. Λοιπόν, νομίζω το πρώτο πράγμα το οποίο θα μπορούσα να πω ως οικονομολόγος, αυτό που παρατηρούμε είναι ότι ουσιαστικά τα πράγματα τρέχουν με γρηγορότερους ρυθμούς. Όσον αφορά τις απαιτήσεις στα επαγγέλματα, όσον αφορά τις θέσεις εργασίας, τους μισθούς, το περιβάλλον, τα πράγματα τρέχουν αρκετά πιο γρήγορα σε σχέση με τους γονείς και τους παππούδες μας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εμείς πρέπει να αποκτήσουμε επαγγελματική ευελιξία, πρέπει να καλλιεργήσουμε τις δεξιότητές μας, κυρίως τις ποιοτικές δεξιότητες, θα αναφερθώ σε αυτές, και να εντάξουμε στη ζωή μας ευρύτερα τη διαβίου μάθηση. Πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά, να μπούμε σε μια διαδικασία αναβάθμισης δεξιοτήτων και γνώσεων σε όλη τη διαδικασία της εργασιακής μας ζωής. Ουσιαστικά δεν σταματάμε στο πρώτο πτυχίο, ούτε και μέσα στη δουλειά δεν σταματάμε. Παίρνουμε επιστοποιήσεις, κάνουμε σεμινάρια, μαθαίνουμε πράγματα, αξιοποιούμε την περιέργειά μας. Πάρα πολύ σημαντικό. Στο μοτίβο του νέου κόσμου, τα άτομα τα οποία μένουν επίκαιρα όσον αφορά τις δεξιότητές τους θα ευημερήσουν, ενώ τα άτομα που δεν αναβαθμίζουν τις γνώσεις τους θα μείνουν πίσω. Και υπάρχει ένας αριθμός όσον αφορά τον ρυθμό αλλαγών. Κάθε 2,5 χρόνια μας λένε οι έρευνες ότι οι δεξιότητες λήγουν. Λήγουν με την έννοια του ότι κάτι που έχω εγώ μάθει σήμερα, έχω αποκτήσει μια γνώση, μια δεξιότητα από το πανεπιστήμιο, από το σχολείο, από τη δουλειά μου, σε 2,5 χρόνια δεν θα είναι επίκαιρο. Σε 2,5 χρόνια κάποιος που έχει αυτή τη δεξιότητα και τη γνώση θα είναι πιο ανταγωνιστικός από εμένα.
Αυτό ισχύει ακόμα και για τους μεγάλους που δουλεύουν σήμερα, που μπορεί να νιώθουν μια έτσι, ασφάλεια στη δουλειά τους, και εκείνοι και εμείς πρέπει διαρκώς να αναβαθμίζουμε τις γνώσεις μας, προκειμένου να έχουμε μια ικανοποιητική ζωή στον χώρο εργασίας. Τώρα, τρεις σημαντικοί παράγοντες που παίζουν το μεγαλύτερο ρόλο όσον αφορά τα επαγγέλματα, όσον αφορά την οικονομία, την κοινωνία και όλες τις εκφάνσεις της ζωής μας. Το πρώτο είναι το δημογραφικό. Δυστυχώς το γνωρίζετε κι εσείς, φαντάζομαι. Τα παιδιά, όσο δεν το γνωρίζουν, το δημογραφικό είναι ένα φαινόμενο της συρρίκνωσης του πληθυσμού μας. Γεννάμε λιγότερα σε σχέση με τα άτομα τα οποία φεύγουν από τη ζωή. Κάτι το οποίο σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Μπορεί να μην το φανταζόμαστε άμεσα, αλλά έχει τη μεγαλύτερη βαρύτητα όσον αφορά τον τρόπο που επηρεάζονται τα επαγγέλματα, η οικονομία, η ζωή μας. Τον τρόπο που σχεδιάζουμε το παραγωγικό μοντέλο της εκπαίδευσης, της αγοράς εργασίας, της οικονομίας μας. Σε πρώτο βαθμό, και θα μείνω σε αυτό, γιατί μπορούμε να κάνουμε μια ολόκληρη μερίδα στο δημογραφικό, τα επαγγέλματα. Λόγω του ότι αυξάνεται η τρίτη ηλικία, ο πληθυσμός δηλαδή, υπάρχει μεγαλύτερη ζήτηση και ανάγκη για άτομα που ασχολούνται με την περίθαλψη και την πρόνοια. Τι σημαίνει αυτό? Γιατροί, ψυχολόγοι, λογοθεραπευτές, εργοθεραπευτές, άτομα τα οποία προσέχουν τους ηλικιωμένους ή τα άτομα με διάφορες ασθένειες σε δική τους οικία. Αυτή τη στιγμή ένα από τα νούμερο 1 επαγγέλματα στα επόμενα 10 χρόνια θα είναι η οικιακή υποστήριξη για άτομα με ασθένειες και φυσικά για άτομα της τρίτης ηλικίας. Θα υπάρξει μεγάλη ζήτηση σε αυτό το κομμάτι. Αυτό αφορά κυρίως μεσαίου επίπεδου προσόντων, προσόντα τα οποία μπορούμε να τα αποκτήσουμε από την επαγγελματική κατάρτιση. Ωστόσο, αυτή είναι μια μεγαλύτερη τάση που επηρεάζει μία πλευρά του νομίσματος που αφορούν την περίθαλψη, την υγεία, την πρόνοια και τα αντίστοιχα επαγγέλματα. Ένα από τα νούμερο 1 επαγγέλματα αυτή τη στιγμή είναι οι νοσηλευτές. Να το γνωρίζετε αυτό. Λοιπόν, η άλλη πλευρά του νομίσματος είναι η εκπαίδευση. Δυστυχώς, γιατί πολύ απλά γεννάμε λιγότερα παιδιά, σημαίνει ότι υπάρχει μικρότερη ανάγκη σε βάθος χρόνου για καθηγητές. Αυτό φυσικά ακόμα περισσότερο για το ακροατήριο στο οποίο έχουμε σήμερα, που μιλάμε για εκπαιδευτές στον ιδιωτικό χώρο ή στο δημόσιο. Βλέπουμε ότι συρρικνώνονται οι τάξεις με αργούς ρυθμούς μεν, αλλά είναι απτή αυτή η ρυθμή. Διεισμός. Τι νοείται από διεισμό? Ουσιαστικά έχουμε δημιουργήσει ένα παραγωγικό μοντέλο το οποίο δίνει έμφαση στους κλάδους οι οποίοι δεν προσφέρουν μεγάλη προστιθέμενη αξία στην οικονομία και στην κοινωνία μας. Τι σημαίνει αυτό? Κλάδοι όπως ο τουρισμός, που θεωρείται το διαμάντι της οικονομίας μας, δεν παράγει υψηλού επίπεδου θέσεις εργασίας, δεν παράγει καινοτομία, αλλά έχει τεράστια ανάπτυξη. Η εστίαση είναι ο νούμερο 1 εργοδότης στην χώρα μας σήμερα. Κάτι το οποίο σημαίνει ότι από τη μία πλευρά απορροφούνται περισσότερα άτομα σε αυτούς τους κλάδους που μπορεί να έχουν υψηλότερο επίπεδο προσόντα. Βλέπουμε ότι 1 στα 3 παιδιά, όταν λέω παιδιά εννοώ νέους από 24 έως 35 ετών, να δουλεύουν στην εστίαση, στον τουρισμό, στο λιανικό και χοντρικό εμπόριο. Κλάδοι οι οποίοι, όπως είπα, δεν προσφέρουν υψηλή προσθέμενη αξία σε σχέση με άλλους κλάδους που έχουν τα διεθνώς εμπορεύσιμα προϊόντα και υπηρεσίες, όπως η βιομηχανία, η βιοτεχνία, η γεωργία, η ναυτιλία και άλλοι κλάδοι που είναι πολύ σημαντικοί για την ανάπτυξη της χώρας μας. Βλέπουμε επίσης ότι υπάρχει μια μεγάλη αναντιστοιχία προσόντων. Τι σημαίνει αυτό? Πολύ συνοπτικά ότι η εκπαίδευση από την τριτοβάθμια επίπεδου εκπαίδευση κυρίως δεν καταρτίζει σωστά, έστω όσον αφορά τις ανάγκες της αγοράς εργασίας με την αγορά εργασίας. Δηλαδή, οι απόφοιτοι των πανεπιστημίων αποκτούν κάποιες γνώσεις, κάποιες δεξιότητες, οι οποίες σαν ένα κομμάτι του πάζελ κάπως δεν κουμπώνουν πάρα πολύ καλά στην αγορά εργασίας. Αυτό έχει να κάνει, είναι πολλοί λόγοι, δεν θα σταθούμε εκεί πέρα γιατί δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά είναι ένα φαινόμενο το οποίο πρέπει να το γνωρίζετε. Λοιπόν, και όλο αυτό, πάμε πίσω, αποτυπώνεται στον δείκτη της αντιστοιχίας προσόντων της ΣΕΝΤΕΦΟΠ, όπου καταλαμβάνουμε την πρώτη τελευταία θέση σε όλη την Ευρώπη. Υπάρχει μεγάλη έλλειψη ταλέντου. 7 στις 10 ελληνικές επιχειρήσεις δηλώνουν ότι αντιμετωπίζουν δυσκολίες στο να βρουν το απαραίτητο ταλέντο για τις ανοιχτές θέσεις εργασίας. Αλλά αντίστοιχα και οι επιχειρήσεις είναι ένοχες, έτσι, γιατί δεν δημιουργούν τις αντίστοιχες θέσεις που χρειάζεται ή έστω που επικοινωνούν με τις δεξιότητες που αποκτούν οι απόφοιτοι του πανεπιστημίου ή της επαγγελματικής κατάρτισης.
Συμφωνώ απόλυτα με τον Θανάση, το λέμε διαρκώς ότι η επαγγελματική κατάρτιση θα πρέπει να αποτελεί τον σημαντικότερο πυλώνα για την σύνδεση της αγοράς εργασίας με την εκπαίδευση, γιατί πολύ απλά το παραγωγικό μοντέλο το οποίο έχουμε δημιουργήσει κυρίως ζητάει άτομα μεσαίου επίπεδου προσόντων. Όπως είπα πριν, ο διεισμός που δίνει έμφαση στον τουρισμό, στην εστίαση, αυτά τα επαγγέλματα είναι μεσαίου επίπεδου προσόντα. Λοιπόν, κυριαρχεί το άγχος στους νέους. Οι νέοι άντρες, οι νέες γυναίκες δηλώνουν ότι, ένα μεγάλο ποσοστό αυτών, δηλώνουν ότι είναι πάρα πολύ αγχωμένοι για τα ζητήματα της δουλειάς τους. Επίσης παρατηρούμε ότι περίπου 1 στα 3 παιδιά που αποφοιτούν από την τριτοβάθμια εκπαίδευση κυρίως δουλεύουν πάνω σε αντικείμενο το οποίο δεν σχετίζεται με αυτό που σπουδάσανε. Εάν είχαν τον κατάλληλο επαγγελματικό προσανατολισμό, πολύ πιθανόν αυτό το ποσοστό να ήταν χαμηλότερο. Επίσης υπάρχει το λεγόμενο brain drain. Ένα μεγάλο ποσοστό των νέων δηλώνουν ότι έχουν σκεφτεί τα τελευταία χρόνια να φύγουν από τη χώρα για να σπουδάσουν σε κάποια σχολή του εξωτερικού. Και το πιο θλιβερό στοιχείο για εμάς ως σύμβουλοι σταδιοδρομίας είναι το δεδομένο ότι σύμφωνα με έρευνα της About People, πρόσφατη έρευνα, ότι μόνο το 7,7% των ερωτηθέντων που εκπροσωπούν την κατηγορία αυτή, την ηλικιακή κατηγορία, απαντούν ότι η τωρινή τους δουλειά αποτελεί εκπλήρωση των ονείρων τους. Προφανώς αυτό πρέπει να αλλάξει, γιατί θέλουμε μια κοινωνία η οποία δουλεύει σε αντικείμενα τα οποία ταυτίζονται με τα ενδιαφέροντα και τις κλίσεις τους. Παρατηρούμε ότι το 32% των θέσεων εργασίας σήμερα στην Ελλάδα είναι υψηλής εξειδίκευσης, ενώ σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη είναι το 42%, και το υπόλοιπο, 65% δηλαδή και άνω, αφορά θέσεις εργασίας μεσαίου επίπεδου. Γραμματείς, οδηγοί, σερβιτόροι, όπως είπαμε, η εστίαση είναι ο νούμερο 1 εργοδότης στην Ελλάδα σήμερα. Ας δούμε λίγο και τους μισθούς σε σχέση με αυτό το μοντέλο το οποίο έχουμε δημιουργήσει στην χώρα μας. Ο μέσος μισθός στην Ελλάδα είναι 1.238 ευρώ, μεικτά. Τώρα, αυτό που έχει ενδιαφέρον και σημειώνουμε εδώ πέρα είναι ότι ο μέσος μισθός των εργαζομένων υψηλού επίπεδου δεξιοτήτων, δηλαδή τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και άνω, είναι 1.485 ευρώ το μήνα. Όμως, ο μέσος μισθός των εργαζομένων, πάντα μιλάει για τον ιδιωτικό τομέα, έτσι, ο μέσος μισθός των εργαζομένων με μεσαίο επίπεδο προσόντα, δηλαδή επαγγελματικής κατάρτισης, είναι 1.234 ευρώ το μήνα. Δηλαδή, μιλάμε για μια μικρή διαφορά μεταξύ των ατόμων που έχουν φοιτήσει στη τριτοβάθμια εκπαίδευση σε σχέση με αυτούς στην επαγγελματική κατάρτιση. Άρα, πάλι παρατηρούμε το ότι η επαγγελματική κατάρτιση έχει πολλά να προσφέρει και σε σύγκριση με την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Τώρα, δεν θέλω να σας κουράσω πολύ ακόμα. Πάμε να δούμε συνοπτικά κάποια επαγγέλματα με θετικές προοπτικές. Θέλω να σημειώσω ότι πολλές φορές θα ακούσουμε συμβούλους, experts στον χώρο του επαγγελματικού προσανατολισμού, οι οποίοι θα μιλήσουν για τα επαγγέλματα του μέλλοντος. Η πραγματικότητα είναι ότι, και σας το λέω αυτό ως οικονομολόγος, δεν μπορούμε να προβλέψουμε με τεράστια ακρίβεια το πώς θα εξελιχθούν τα επαγγέλματα. Μπορούμε όμως να μιλήσουμε για τα επαγγέλματα του σήμερα, τα οποία έχουν προοπτικές και δείχνουν μια θετική πορεία για τα επόμενα 5 με 10 χρόνια, ως ταβάνι τα 10 χρόνια. Γιατί πάρα πολλά πράγματα, όπως είπε και ο Θανάσης, αλλάζουν μεταπτυχιακά, εξειδικεύσεις, οι ρυθμοί αλλάζουν τόσο γρήγορα, που σημαίνει ότι ακόμα και οι απαιτήσεις στα επαγγέλματα θα αλλάξουν με γρήγορους ρυθμούς, όπως είπαμε. Οι ηλεκτρολόγοι, λοιπόν, μηχανικοί, μηχανολόγοι, μηχανικοί, ευρύτερα μέσω των πολυτεχνικών σχολών, οι μηχανικοί έχουν θετικές προοπτικές στην χώρα μας σήμερα. Αυτό ήταν ένα στοιχείο το οποίο ίσχυε και στο παρελθόν, αλλά ακόμα περισσότερο σήμερα, όταν βλέπουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια νέα τάση η οποία θα μπει στην ζωή μας, στην καθημερινότητά μας, αλλά έχει εφαρμογές σε όλες τις εκφάνσεις της επιστήμης, της βιομηχανίας, σε όλο το χώρο της οικονομίας. Και δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε απαραίτητα και άμεσα με τους αλγορίθμους της τεχνητής νοημοσύνης απαραίτητα ή τον κώδικα που αποτελεί τη γλώσσα της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά μπορούμε να ασχοληθούμε με αυτά πράγματα, να είμαστε πρακτικοί τύποι, όπως τα λεγόμενα microchips. Υπάρχει ένας κολοσσός σήμερα, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, είναι μια εταιρεία που λέγεται Nvidia, η οποία παράγει το 80% όλων των microchips στον πλανήτη. Αυτά τα chips ουσιαστικά είναι σε όλες τις συσκευές, από τον υπολογιστή από τον οποίο σας μιλάω τώρα, το ψυγείο, την τηλεόραση, το κινητό.
Αυτά τα microchips είναι ακόμα πιο σημαντικά και έχουν επενδυθεί κυριολεκτικά $3 εκατομμύρια τα τελευταία 2 με 3 χρόνια, γιατί είναι τα προϊόντα τα οποία επεξεργάζονται όλο τον όγκο των δεδομένων πάνω στον οποίο στηρίζεται η βάση της τεχνητής νοημοσύνης. Χωρίς λοιπόν αυτά τα microchips δεν θα μπορέσει να υπάρχει η τεχνητή νοημοσύνη. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι λόγω αυτής της τάσης οι ηλεκτρολόγοι, οι μηχανολόγοι, οι μηχανικοί που έχουν μια εξειδίκευση σε αυτά τα microchips προφανώς θα δουν πάρα πολύ θετικές προοπτικές. Πώς γινόμαστε λοιπόν ηλεκτρολόγοι μηχανικοί με εξειδίκευση σε αυτό το χώρο? Υπάρχουν διάφορες πολυτεχνικές σχολές από τις οποίες μπορούμε να ξεκινήσουμε. Πρόσφατα, λόγω της νέας απόφασης του Υπουργείου, όπως ανέφερε και ο Θανάσης νωρίτερα, το πρώην ΤΕΙ νυν Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου έχει ανοίξει τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών, το οποίο έχει και είναι πενταετής η φοιτηση, δίνει και μάστερ δηλαδή μεταπτυχιακό μαζί. Η βάση πέρσι ήταν στα 10.476, αλλά προφανώς λόγω ζήτησης και λόγω αυτής της απόφασης του Υπουργείου αυτή η βάση θα αυξηθεί. Δεν μπορούμε να πούμε πόσο θα είναι σήμερα, αλλά είμαστε σίγουροι θα αυξηθεί. Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, 14.285 μόρια και φυσικά το Μετσόβιο με την υψηλότερη βάση μόριων. Να κάνω μια αναφορά στην επαγγελματική κατάρτιση όσον αφορά την εξειδίκευση στις μπαταρίες, όπου βλέπουμε ότι ως μεταβατική πηγή ενέργειας, λόγω του δεδομένου ότι είναι μέρος των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, έστω μεταβατική πηγή ενέργειας, οι μπαταρίες και όλο και περισσότερο χρησιμοποιούνται ως εναλλακτική πηγή ενέργειας για τα οχήματα, στο σιδηρόδρομο, σε διάφορα μέσα μεταφοράς, αλλά αντίστοιχα και στα διάφορα προϊόντα που αξιοποιούμε και χρησιμοποιούν μπαταρίες σήμερα. Υπάρχει τεράστια ζήτηση για άτομα τα οποία είναι μηχανικοί με εξειδίκευση στις μπαταρίες. Και μπορούμε να ασκήσουμε αυτό το επάγγελμα και μέσω της επαγγελματικής κατάρτισης, όπως είπε ο Θανάσης, μέσω του παράλληλου μηχανογραφικού. Δεν χρειάζεται να έχουμε συμμετάσχει σε επαναληπτικές εξετάσεις και το βασικό κριτήριο είναι το απολυτήριο λυκείου. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Έχουμε την κυβερνοασφάλεια. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς γνωρίζετε για αυτόν τον χώρο, αλλά λόγω του δεδομένου του ότι όλο και περισσότερο αυξάνεται το αποτύπωμα της χρήσης των δεδομένων ευρύτερα του διαδικτύου των ιδιωτών, αλλά και των επιχειρήσεων, παρατηρούμε ότι έχουν γεννηθεί κάποιες εξειδικεύσεις πάνω στην προστασία των δεδομένων αυτών, κυρίως απέναντι στις κυβερνοεπιθέσεις, όπου βλέπουμε ότι διαρκώς σε ένα μεγάλο μέρος τέλος πάντων παρατηρούνται τέτοιες επιθέσεις, οι λεγόμενοι hackers, όπως το έχετε ακούσει. Λοιπόν, έχουν γεννηθεί νέα επαγγέλματα λόγω αυτής της αυξημένης ανάγκης, οι λεγόμενοι cyber security experts στον χώρο της κυβερνοασφάλειας. Υπάρχει ένα τμήμα, μια σχολή στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, που έχει κάποια μαθήματα πάνω στην κυβερνοασφάλεια. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει εξειδίκευση σε πρώτο επίπεδο πτυχίο. Υπάρχει αυτό το τμήμα στο Καρλόβαση με μόρια στα 9.985. Να κάνω μια αναφορά επίσης σε νέο επάγγελμα, το οποίο έχει γεννηθεί τα τελευταία 3 με 4 χρόνια, λόγω της ένταξης της διρεκτίβας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως γνωρίζετε ως GDPR, σίγουρα το έχετε ακούσει, που αφορά την ηθική επεξεργασία δεδομένων από επιχειρήσεις απέναντι στους πελάτες της. Και για να γίνουμε Digital Protection Officers, όπως λέγονται, που είναι ένα επάγγελμα με αρκετά θετικές προοπτικές, λόγω του δεδομένου ότι υπάρχει η συγκεκριμένη νομοθεσία και απαιτεί κάθε επιχείρηση, μικρή επιχείρηση, ακόμα και πολυεθνική επιχείρηση, να έχει έναν σύμβουλο ο οποίος έχει αυτή την εξειδίκευση. Πώς γινόμαστε λοιπόν DPOs? Όσον αφορά την ακαδημαϊκή μας σταδιοδρομία, ξεκινάμε με μία από τις 3 νομικές σχολές και κάνουμε κάποιο μεταπτυχιακό. Πρέπει να είμαστε δικηγόροι, έτσι. Κάνουμε ένα μεταπτυχιακό με εξειδίκευση, όπως παραδείγματος χάρη στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, στο Δίκαιο και Τεχνολογιών Πληροφορικής και Επικοινωνιών. Τρίτον, και νομίζω, όχι, έχουμε ένα ακόμα μετά από αυτή την διαφάνεια, η εφοδιαστική αλυσίδα. Θα πάω λίγο πιο γρήγορα, γιατί δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Όπως το ανέφερε και ο Θανάσης νωρίτερα, και είναι μια πραγματικότητα, ο συνδυασμός της μεγάλης δύναμης της χώρας μας στον ναυτιλιακό χώρο, όπου ελέγχουμε 1 στα 5 πλοία παγκοσμίως, έχουμε και κατά κεφαλήν το μεγαλύτερο επίπεδο επιχειρήσεων στον χώρο της ναυτιλίας παγκοσμίως.
Και δεδομένου του ότι είμαστε σε ένα γεωγραφικά νευραλγικό σημείο μεταξύ των τριών υπήρων, μας δίνει τη δυνατότητα να είμαστε μια μεγάλη αρτηρία μεταφορών αγαθών και προϊόντων μέσω και της θάλασσας. Επομένως, ό,τι έχει να κάνει με την διανομή των προϊόντων και των αγαθών, την αποθήκευση των αγαθών και όλη αυτή τη διαδικασία που είναι πραγματικά σύνθετη, τα λεγόμενα logistics, έχει θετικές προοπτικές στην Ελλάδα. Και όσο και συνεχίζεται να υπάρχουν οι παγκόσμιες συναλλαγές και ευρύτερα το εμπόριο παγκοσμίως, αυτός ο χώρος πάντα θα έχει προοπτικές. Υπάρχει ένα πανεπιστήμιο στο ΔΠΑΕ που είναι στην Κατερίνη που δίνει τη δυνατότητα φοιτησης με αντικείμενο τη διοίκηση εφοδιαστικής αλυσίδας, αλλά και πάλι εδώ πέρα δεν μιλάμε για ένα κλειστό επάγγελμα. Μπορούμε και μέσω άλλων τμήματων διοίκησης, μέσω άλλων τμήματων ακόμα και πληροφορικής να ενταχθούμε στον κλάδο αυτόν. Και φυσικά με ένα μεταπτυχιακό να είμαστε ακόμα πιο ανταγωνιστικοί. Πάντα μιλάμε για τη διαβίου μάθηση και την αναβάθμιση δεξιοτήτων. Συγκεκριμένα στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, που έχει μια πάρα πολύ δυνατή σχολή στη διοίκηση, στην ναυτική επιστήμη και τεχνολογία, μπορούμε να ασχοληθούμε στα επίπεδα διοίκησης σε εταιρείες στον χώρο της εφοδιαστικής αλυσίδας και στον χώρο των μεταφορών και στον χώρο της ναυτιλίας, ο οποίος συνδυάζεται σαν ευρύτερο οικοσύστημα της εφοδιαστικής αλυσίδας. Τώρα, ένα πάρα πολύ συνοπτικό επάγγελμα, συνοπτικά να περιγράψω ένα επάγγελμα το οποίο μπορεί πολλοί από εσάς να μην το γνωρίζατε, που έχει θετικές προοπτικές, είναι ο μετεωρολόγος. Γιατί έχει θετικές προοπτικές ο μετεωρολόγος? Γιατί οι έρευνες μας λένε ότι περίπου το 30% της οικονομίας, έστω της Αμερικής, αλλά αυτό νομίζω μεταφράζεται ευρύτερα σε όλες τις οικονομίες, βασίζεται πάνω στις προγνώσεις των μετεωρολόγων. Σκεφτείτε ότι οι αγρότες, οι καλλιέργειες των αγροτών χρειάζονται προγνώσεις του καιρού προφανώς. Οι αεροπορικές εταιρείες για να μπορέσουν να λειτουργήσουν τις πτήσεις ακόμα και να μετρήσουν τα καύσιμα τα οποία θα βάλουν στα αεροπλάνα τους, πρέπει να έχουν πρόγνωση του καιρού. Ο κατασκευαστικός κλάδος, ακόμα και τα κράτη όσον αφορά τις φυσικές καταστροφές, πρέπει να έχουν πρόγνωση και με ακρίβεια του καιρού. Επομένως, ένας μετεωρολόγος είναι πάρα πολύ σημαντικός σε διαφορετικούς κλάδους της ευρύτερης οικονομίας. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αλλά η πλειοψηφία των μεγάλων αεροπορικών εταιριών έχουν μετεωρολόγους μέσα στην εταιρεία. Άρα αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε ως μετεωρολόγοι και να επιλέξουμε να δουλέψουμε από το Υπουργείο, από κάποια ας πούμε στην κρατική τηλεόραση, ακόμα και σε αεροπορική εταιρεία, ακόμα και στη γεωργία. Πώς γινόμαστε μετεωρολόγοι? Δεν υπάρχει συγκεκριμένη κατεύθυνση και εδώ πέρα μιλάμε κυρίως για τα θέματα της διεπιστημονικότητας. Ένας μαθηματικός από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας, ένας φυσικός από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης, με μεταπτυχιακό εξειδίκευση στην γεωλογία από το ΑΠΙΘΙΤΑ, μπορεί να γίνει μετεωρολόγος. Γιατί ουσιαστικά αυτό, όπως πρέπει να κοιτάμε τις σπουδές μας, πρέπει να κοιτάμε ουσιαστικά τις δεξιότητες που μας προσφέρουν, τις γνώσεις που μας προσφέρουν και ποια είναι η διεπιστημονικότητα πάνω σε αυτές τις γνώσεις. Ο μαθηματικός, όπως είπε ο Θανάσης, μπορεί να δουλέψει στην εκπαίδευση προφανώς, αλλά επίσης μπορεί να δουλέψει στον ασφαλιστικό κλάδο, στον τραπεζικό κλάδο. Μπορεί να δουλέψει όμως και στον χώρο της γεωλογίας που αφορά τους μετεωρολόγους. Επομένως, είναι ένα σημαντικό στοιχείο το οποίο πρέπει να κοιτάμε όταν κοιτάμε τους οδηγούς σπουδών, κυρίως αυτή την περίοδο πριν την συμπλήρωση του μηχανογραφικού μας δελτίου. Θα προχωρήσω λίγο πιο γρήγορα και νομίζω θα κλείσω με αυτή την τελευταία. Όχι, έχουμε πολύ συνοπτικά ένας άλλος σημαντικός παράγοντας που αφορά τον τρόπο που επηρεάζεται, εξελίσσεται η αγορά εργασίας αλλά και η ευρύτερη οικονομία μας, είναι η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση αφορά την διείσδυση των νέων τεχνολογιών στην καθημερινότητά μας αλλά και στις δουλειές μας. Η τεχνητή νοημοσύνη, οι τρισδιάστατοι εκτυπωτές που σήμερα μπορούν να εκτυπώσουν από ανθρώπινα όργανα, προσέξτε, στον κλάδο της υγείας, αλλά μπορούν να εκτυπώσουν και ολόκληρα κτίρια στον χώρο του κατασκευαστικού κλάδου. Η απαυξημένη πραγματικότητα, όπου ερευνητές μας λένε ότι θα μπει ακόμα πιο έντονα στη ζωή μας. Κάποιοι από εμάς έχουμε δει τα Apple Vision Pro, που προσφέρει ουσιαστικά ψυχαγωγία προς το παρόν, αλλά θα μπει και σε διαφορετικούς κλάδους. Επίσης και η ρομποτική, όπου ως παράδειγμα μπορεί ένας καρδιοχειρουργός να χειρουργήσει ασθενή εξ αποστάσεως με τρομερή ακρίβεια. Άρα να μια δεξιότητα η οποία μπαίνει στον χώρο της ιατρικής
και ένας τρόπος ο οποίος θα αλλάξει τον τρόπο που ασκεί ο γιατρός στην δουλειά του, χρησιμοποιώντας και αξιοποιώντας τη νέα αυτή τεχνολογία της ρομποτικής. Άρα ένας γιατρός ο οποίος δεν έχει αναβαθμίσει τις γνώσεις του θα μείνει πίσω, όπως λέγαμε νωρίτερα. Πάρα πολύ συνοπτικά η τεχνητή νοημοσύνη, αυτό που θέλω να κρατήσετε είναι ότι η καταστροφολογία, η δυστοπική ρητορική γύρω από το δεδομένο ότι έρχεται η τεχνητή νοημοσύνη, θα μας αλλάξει τα πάντα, δεν θα έχουμε να δουλέψουμε, που το ακούμε εμείς συχνά, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει κι εσείς, δεν ισχύει. Αν δούμε την ιστορία της αυτοματοποίησης των κυμάτων των νέων τεχνολογιών, παρατηρούμε ότι ίσα-ίσα που δημιουργούνται νέα επαγγέλματα. Ένα ενδιαφέρον επάγγελμα το οποίο έχει γεννηθεί από την ένταξη της τεχνητής νοημοσύνης είναι ο ηθικολόγος επεξεργασίας δεδομένων, όπου στις μεγάλες εταιρείες όπως την Facebook, το ξέρω και προσωπικά γιατί ο αδερφός μου δουλεύει στην Meta στην Αμερική, έχει συνάδελφο ο οποίος ασχολείται με την χάραξη πολιτικής και την προστασία, ηθική προστασία των δεδομένων που αποκτά και επεξεργάζεται η Meta από τους χρήστες της. Και επίσης, έρευνες μας λένε ότι το 62% των επαγγελμάτων θα επηρεαστεί από την τεχνητή νοημοσύνη, κυρίως τα επαγγέλματα αναγνωρίζεται τα οποία αξιοποιούν τις ποιοτικές δεξιότητες, δηλαδή την κριτική σκέψη, την δυνατότητα επικοινωνίας, τη δυνατότητα γρήγορης μάθησης. Αυτά τα επαγγέλματα θα ενισχυθούν από την τεχνητή νοημοσύνη. Ενώ τα επαγγέλματα τα οποία έχουν καθημερινή ρουτίνα, πιθανόν χειρονακτική εργασία, θα πιεστούν και θα είναι τα πρώτα που θα αυτοματοποιηθούν έστω πιο γρήγορα. Αλλά και πάλι θα είναι σταδιακή αυτή η αλλαγή. Κλείνοντας, θα σας αναφέρω τις 10 αναδυόμενες δεξιότητες που αναζητούνται παγκοσμίως σύμφωνα με έρευνα μεγάλου φορέα του World Economic Forum. Η πλειοψηφία αυτών, από τις 10, νομίζω 7 ή 8 στις 10, είναι ποιοτικές δεξιότητες. Είναι αυτές που τις έχουμε όλοι. Είναι η δυνατότητα δημιουργικής σκέψης. Προφανώς, ο Θανάσης μπορεί να έχει πιο δημιουργικό μυαλό από εμένα, αλλά είμαι και εγώ πιθανόν κάπως δημιουργικός, αλλά μπορώ να το καλλιεργήσω επίσης. Η κριτική σκέψη, από τις πιο σημαντικές δεξιότητες σήμερα, αναγνωρισμένες ακόμα και από μεγάλες επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Σας διαβεβαιώνω ότι ένα άτομο ή δύο άτομα, αν είμαι εγώ και ο Θανάσης, έχουμε ακριβώς τις ίδιες γνώσεις, ακριβώς το ίδιο βιογραφικό και πάμε να κάνουμε μια συνέντευξη, αυτός ο οποίος ασκήσει κριτική σκέψη στη συνέντευξή του, αυτός θα έχει μεγάλο πλεονέκτημα και πιθανότητα να τον προσλάβουν σε σχέση με τον άλλο που δεν αξιοποίησε ή δεν έδειξε ότι έχει κριτική σκέψη. Περιέργεια και διαβίου μάθηση. Αυτό που σας είπαμε, πάρα πολύ σημαντικό, η διαβίου μάθηση. Σημαντική. Ανθεκτικότητα, ευελιξία, γρήγορη μάθηση, συστημική σκέψη, διαχείριση ταλέντου, διάθεση και αυτογνωσία. Αυτές λοιπόν είναι δεξιότητες του σήμερα, αλλά οι δεξιότητες οι οποίες θα σας φέρουν θετικές προοπτικές για το αύριο. Ό,τι και να κάνετε, προσπαθήστε να καλλιεργήσετε αυτές τις δεξιότητες, γιατί τις έχετε όλοι. Δεν είναι μια δεξιότητα ή μια γνώση η οποία μαθαίνετε από το πανεπιστήμιο. Είναι μια η οποία την έχετε έμφυτα και μπορείτε οι ίδιοι να την καλλιεργήσετε. Ώστε υπάρχει και μια ωραία ερώτηση για την καλλιέργεια των δεξιοτήτων. Δεν βλέπω κάτι. Πώς μπορούμε να καλλιεργήσουμε τις δεξιότητες στην καθημερινότητά μας? Κοιτάξτε, το πρώτο πράγμα που θα έλεγα είναι να βρείτε προγράμματα τα οποία μπορούν να ενισχύσουν αυτές τις δεξιότητες. Αν είστε σε μια διαδικασία ακόμα φοιτησης, να κάνετε εξωσχολικές πράξεις σε διάφορα group. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν μαθήματα σε χώρους ακόμα και, πώς το λένε, ηθοποιίας, που μπορούν να σας βοηθήσουν να είστε πιο επικοινωνιακοί. Αλλά υπάρχουν και άλλα σεμινάρια που μπορείτε να βρείτε online, στο Coursera, στο LinkedIn Learning, παραδείγματος χάρη, που δίνουν μαθήματα κυριολεκτικά για συγκεκριμένες τέτοιες δεξιότητες. Μπορούμε να το κάνουμε και μέσω με αυτούς τους τρόπους ουσιαστικά. Ναι, είναι πολύ σημαντικό το κομμάτι αυτό γενικότερα των δεξιοτήτων, γιατί η αγορά εργασίας αλλάζει και αυτό το οποίο θέλουμε να σας μείνει από τη σημερινή συζήτηση έχει να κάνει περισσότερο με τη λογική των επιλογών που προσφέρονται στην αρχική σας επαγγελματική βάση. Εμείς αρχικά να σας ενημερώσουμε ότι για καθένα από εσάς είναι ανοιχτά τα τηλέφωνα μας της εταιρείας μας, προκειμένου να επικοινωνήσετε μαζί μας. Αν κάποιο παιδί από εσάς επιθυμεί να κάνει και το μηχανογραφικό του με εμάς, θα σας ενημερώσουν τα φροντιστήρια ότι υπάρχει μια ειδική τιμολογιακή πολιτική για τη συνεργασία μας με τον όμιλο Διακρότημα, αλλά σε κάθε περίπτωση, ό,τι χρειαστείτε μέσα από κάποιες ερωτήσεις, με χαρά να μπορέσουμε να σας βοηθήσουμε για κάποια έτσι λεπτά ζητήματα τα οποία σχετίζονται π.χ. με τις μεταγραφές και ερωτήσεις που μπορεί να έχετε
και θα είμαστε ανοιχτό πάντα το τηλέφωνο μας σε κάποιες ιδιαίτερες, για όλες τις ερωτήσεις μάλλον, αλλά καταλαβαίνω ότι υπάρχει αυτή η ιδιαιτερότητα η οποία μας επηρεάζει τη συγκεκριμένη περίοδο. Για το φίλο μου στο ΕΠΑΛ που δεν θέλω να τον αφήσω, γιατί έχω και μια ιδιαίτερη αδυναμία στο επαγγελματικό λύκειο, και το λέω συχνά γιατί θεωρώ ότι θα πρέπει η ποσόστοση μεταξύ γενικού και επαγγελματικού λυκείου να έχει πολύ μεγαλύτερη σύγκληση τα τελευταία χρόνια και μάλλον και τα αμέσως επόμενα. Βλέποντας βέβαια την επαγγελματική κατάρτιση όχι μόνο μέσα από την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Αυτό το οποίο θα πω έχει να κάνει περισσότερο με το γεγονός ότι επειδή είναι πολύ λιγότερες σχολές σαν επιλογή, θα επιστρέψω σε αυτό το οποίο ανέφερα στην ερώτηση την οποία μας έγινε όσον αφορά το κομμάτι των επιλογών με βάση τις γνώσεις τις οποίες έχουμε συνολικά και με τις γνώσεις τις οποίες έχουμε καταφέρει και έχουμε μαζέψει μέσα από την εκπαιδευτική διαδικασία, σαν μαθητές του επαγγελματικού λυκείου. Αναμφισβήτητα, το Γενικό Λύκειο δίνει ένα πολύ πιο υψηλό επίπεδο γνώσεων, που αποτελεί και έτσι το δυνατό χαρτί όσον αφορά την απορρόφησή μας στα συγκεκριμένα τμήματα και την δυνατότητα να ολοκληρώσουμε πιο εύκολα, θα έλεγα, ιδανικά τα προπτυχιακά προγράμματα σπουδών. Οπότε η πρόταση δική μου όσον αφορά το επαγγελματικό λύκειο είναι να επιλέξετε τμήματα στα οποία θα μπορέσετε να σταδιοδρομήσετε με τον ίδιο τρόπο όσον αφορά τα προγράμματα σπουδών με τους συμμαθητές σας από τα γενικά λύκεια. Πολύ σημαντικό αυτό να το έχετε στο μυαλό σας, γιατί αρκετά παιδιά και ορθώς κάνανε ένα βήμα παραπάνω όσον αφορά τις επιλογές και η αλήθεια είναι ότι ζορίστηκαν πάρα πολύ. Και κυρίως έτσι να δώσω και ένα tip για τα παιδιά τα οποία είναι στα μηχανολογίας, ηλεκτρολογίας, εκεί που έχουμε και τμήματα μηχανικών, ότι πλέον με την αναδοτικοποίηση αρχικά και πλέον ακόμα περισσότερο με την αλλαγή στου οδηγού σπουδών των συγκεκριμένων τμήματων μηχανικών στα πρώην ΤΕΙ, να το πω λίγο πιο απλά για να σας βοηθήσουμε λίγο να το κατανοήσετε, αυτόματα έχει δυσκολέψει αρκετά το επίπεδο σε μαθήματα όπως η φυσική και τα μαθηματικά. Άρα και εδώ μια αντίστοιχη προσέγγιση, να μπορέσουμε να επιλέξουμε τμήματα τα οποία έχουν αυτό το χαρακτήρα τον οποίο σχετίζεται και με την δυνατότητά μας μέσα από το κομμάτι της τεχνολογικής εκπαίδευσης που έχουμε πάρει να σταδιοδρομήσουμε θετικά. Και θα δείτε, πιστέψτε με, ότι η επαγγελματική σταδιοδρομία θα είναι λαμπρή, γιατί οι δεξιότητες που ανέφερε ο Κωστής και συχνά λέει δεν είναι μόνο για την... και συχνά λέει, και συμφωνούμε σε αυτό θέλω να πω, ότι είναι για όλες τις μορφές εκπαίδευσης, τριτοβάθμιας και επαγγελματικής κατάρτισης. Αυτό αναφέρει συχνά και είναι πολύ σημαντικό γιατί και η επαγγελματική κατάρτιση έχει πλέον βάλει μέσα της την τεχνολογία και την εξοικείωση σε αυτές. Αυτά από εμάς, με χαρά όσο μπορούμε να βοηθήσουμε, να μιλήσουμε, να προτείνουμε, αλλά περισσότερο, παιδιά, ομαδοποιήστε. Ομαδοποιήστε. Δείτε μέσα από αυτές τις επιλογές τις οποίες συζητήσαμε, δείτε μέσα από αυτές τις ομάδες και δείτε αυτό το οποίο σας ταιριάζει παραπάνω. Και αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, και με αυτό θα κλείσω εγώ, μην κοιτάτε τις βάσεις τις περσινές. Εμείς πάντα όταν κάναμε τα μηχανογραφικά στο φροντιστήριο, να πούμε μια έτσι. Εντάξει, είναι μια προσωπική βέβαια επιλογή μας. Και στα παιδιά δίναμε τα μηχανογραφικά χωρίς τις βάσεις. Και πιστέψτε με ότι οι επιλογές μερικές φορές, εντάξει, μετά αλλάζαν λίγο βέβαια οι προτιμήσεις, γιατί παίζουν και άλλα θέματα όπως είπαμε ρόλο. Αλλά πιστέψτε με ότι αν δεν βλέπαμε βάσεις, η ζήτηση θα ήταν πολύ διαφορετική. Γιατί οι σχολές, πολλές φορές οι επιλογές, εντάξει, και προφανώς είναι θέμα για τα οικογενειακά αυτά και σχετίζονται με τα οικονομικά δεδομένα της κάθε οικογένειας, επηρεάζονται, αλλά μην επηρεάζεται και από τις πόλεις. Το ξαναλέω και το δηλώνω γιατί θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβετε ότι αυτή τη στιγμή εσείς επιλέγετε την επαγγελματική σας βάση. Και η πορεία σας είναι γενική, θα είναι ιδιαίτερη, θα κάνετε πολλές στροφές και πολλές αλλαγές στην επαγγελματική σταδιοδρομία και καριέρα. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά χαίρομαι κάθε φορά που, εντάξει, είμαι και μέλος του ομίλου, οπότε χαίρομαι διπλά που μου κάνετε την τιμή και εμένα και το Κωστή και μπαίνετε σε αυτές τις ημερίδες και ο κύριος Καλατζίδης και ο κύριος Κιατόπουλος και όλα τα κέντρα, έτσι, γιατί είμαστε μια ομάδα, εμείς το ξέρετε, μας τιμούν με την παρουσία τους. Ξαναλέμε, για σας είναι διπλά τα ανοιχτά τα τηλέφωνά μας, όπως και για όλα τα παιδιά, εντάξει. Και αναμένουμε οποιαδήποτε απορία και ό,τι θέλετε για να σας βοηθήσουμε για την σωστή συμπλήρωση μηχανογραφικού. Και να κλείσω, έχω κλείσει πολλές φορές βέβαια, όπως βλέπετε. Αυτό το οποίο λέμε πάντοτε εμείς, ότι δεν υπάρχει επιτυχία ή αποτυχίες πανελλαδικές, αλλά η σωστή συμπλήρωση μηχανογραφικού δελτίου.
Λοιπόν, από μένα καλό βράδυ. Εννοείται ότι αν θέλετε κάτι με χαρά και τηλεφωνικά και εδώ να βοηθήσω, και εγώ και ο Κωστής. Να είστε καλά. Να είστε Καλό καλά. Να είστε βράδυ σας. καλά. Όλοι με... Εμείς ευχαριστούμε. Καλά αποτελέσματα σε όλους. Μπράβο, Βασίλη, ναι. Ευχαριστούμε Βασίλη, πολύ. ευχαριστούμε πολύ και εμείς. Ευχαριστούμε, γεια. Γεια σας, παιδιά. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας σε όλους. Παιδιά και γονείς, βέβαια. Φυσικά, γιατί μαζί περνάνε, έτσι δεν είναι, Θανάση? Έτσι. Περάσαμε. Περάσαμε αυτό που λες, μπράβο.